Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Κάπως, όπως λοιπόν σας είχαμε υποσχεθεί από το προηγούμενο επεισόδιο, έχουμε μαζί μας ένα πολύ σοβαρό κιθαρίστα, όπως σας είχα πει. Πολύ παλιό και καλό δικό μου φίλο, τον Σάββατο Χριστοδούλου. Γνωριζόμαστε Σάββατο από τη δεκαετία του 80. Μέσα 80 εκεί. Μέσα 80. Θα έχουμε μια πολύ δυνατή κιθαριστική συζήτηση για τα πάντα. Όλα θα πέσουν πάνω στο τραπέζι. Συμφωνείτε? Άμα μείνει χώρος. Ναι, άμα μείνει χώρος στο τραπέζι. Καλησπέρα Σάββα. Καλησπέρα Σάββα, χαιρόμαστε πολύ. Και εγώ, είναι επαιτειακή νομίζω η εκπομπή. Αν μπορεί να την πούμε έτσι. Επαιτειακή εκπομπή, μ' άρεσε πολύ. Επαιτειακή εκπομπή. Λοιπόν. Θα αφήσω εσάς να αρχίσετε για τον λόγο ότι έχουμε πει τόσα πολλά με το Σάββα, οπότε εκτός αν θέλετε να αρχίσω εγώ έτσι να σας κάνω. Νομίζω ότι ίσως αν θέλεις εσύ να πει δύο λόγια. Από δύο λόγια θα πούμε. Θες δύο λόγια για το Σάββα πρώτα, για να καταλάβει ο κόσμος πέρα από τους κιθαρίστες. Ο Σάββας είναι για την δική μου ιδιοσυγκρασία, έτσι, γιατί τα πάντα είναι προσωπικά από τους καλύτερους κιθαρίστες που έχουμε στην Ελλάδα. Τον έχω δει με πάρα πολλά σχήματα, με πάρα πολλούς μουσικούς. Ο κολλητός μου όμως πάντα ήταν, θυμάμαι, πάντα τον Νίκο τον Βαρδί. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, ήταν κολλητός σου. Σχεδόν αδερφός. Ναι. Μας έχω δει και με τον Τρεταλίδη που παίξαμε στο Γιώργο, στο Φακανά. Ναι, στο Φακανά. Τον Παντελή τον Μπενετάτο, ναι, παλιά και τον Άθιμο. Τον Άθιμο, ναι, το Σόλι. Ναι, αλλά ό,τι θυμήθηκα. Αλλά είχες κάνει και ένα σχήμα με έναν από τους πολύ αγαπημένους μου κιθαρίστες. Έλληνες, που δυστυχώς δεν είναι πια μαζί μας, τον Κώστα το Δουκάκη. Ναι. Είχες παλιά ένα σχήμα. Ναι. Θα θέλαμε να μας πεις μερικά λόγια για τον Κώστα το Δουκάκη, επειδή, εντάξει, εμείς εδώ έχουμε ακούσει πάρα πολύ, αλλά γενικά η νέα γενιά κιθαριστών δεν τον ξέρουν ούτε σαν όνομα. Mm. Έτσι τον Κώστα το Δουκάκη. Και ανήκει σε αυτή τη γενιά των χαρισματικών Ελλήνων κιθαριστών της δεκαετίας του 70, όπως είναι ο Γιάννης ο Σπάθας, ο Δήμης Παπαχρήστου. Δήμης Παπαχρήστου με τον οποίο ήσουνα και... Πιο πολύ ξέρω τον Δήμη βασικά. Θα πούμε και για τον Δήμη, να μας πεις όμως για τον... Τον Κώστα... Το καλό είναι ότι βρεθήκαμε, αλλά όχι για πολύ. Ήταν πολύ σύντομο αυτό που έγινε. Αλλά εντάξει, ήταν αρκετό για να καταλάβω το μέγεθός του, έτσι. Ήταν απίστευτος παίχτης. Αλλά λίγο εσωστρεφής. Δεν ήταν... Πολύ εσωστρεφής, τα έλεγα. Πολύ, εντάξει. Και ήταν λίγο δύσκολο. Γι' αυτό και το σχήμα αυτό δεν έγινε. Δηλαδή κάναμε κάποια πράγματα, αλλά πολύ λίγα, ας πούμε. Αλλά εντάξει, ήμουν πολύ τυχερός που το γνώρισα. Δηλαδή άκουσα από αυτά που όλοι ξέρουν, ας πούμε, αυτό το στυλ που προωθήσανε αυτός και ο Σπάθας. Ήταν πρωτοπόροι δηλαδή σε αυτό το κόλπο. Και μετά έμαθα βέβαια ότι ήταν και μεγάλο ταλέντο στο να ξεσηκώνει πράγματα. Δηλαδή ό,τι άκουγε την εποχή τα παίζει κατευθείαν. Αυτά μου τα έχει πει ο Νίκος ο Πολίτης. Επίσης, εξαιρετικός μουσικός της εποχής και... Ο Νίκος, από τον Σιόκρατος, εξαδάκτυλο. Και έτσι μάθα και από άλλους για τον Κώστα, δεν είναι μόνο δηλαδή προσωπική εμπειρία. Και εγώ ψαχνόμουν δηλαδή με αυτό το άτομο γιατί ήταν ιδιαίτερο. Αυτά, δεν έχω πολλά δηλαδή. Ίσως να προσθέσει κάτι για το παίξιμό του, μια και πήγαινε σπίτι του, κάνατε πρόβες. Ναι, ναι, στο σπίτι του. Ναι, στο σπίτι του μια μέρα, αφού δεν έπαιζε και ιδιαίτερα. Ή να μας πεις κανένα ανέκδοτο σχετικά με τη φάση τότε των προβών, γιατί ξέρουμε όλοι ότι ο Κώστας ήταν πολύ ιδιόρυθμο άτομο. Πολύ ιδιόρυθμο άτομο. Τον περιμέναμε σχεδόν μισή μέρα να παίξουμε. Και αφού είχαμε λιώσει εκεί στους καναπέδες και αρχίσαμε να πίνουμε καφεδάκια και σάντουιτς και τέτοια, ξαφνικά ακούμε ένα θεϊκό πράγμα από το δωμάτιο. Και τι ήτανε? Μια ρούμπα. Εντάξει, κάτι που μπορεί να γελάσουν με το στυλ. Και όμως ήταν τόσο ιδιαίτερη αυτή η ρούμπα και στη συνοδεία και στο τι έπαιζε από πάνω την ώρα κτλ. Γιατί ήταν
ένα ελληνικό χρώμα που, που είχε, είχε ενδιαφέρον, δεν ήταν από αυτά που συνήθως συνηθισμένα, είναι από αυτά που ακούμε στον The Wings. Σωστός. Εκεί ας πούμε κατάλαβα ότι έχουμε να κάνουμε με ένα αρκετά μεγάλο μουσικό, παγκοσμίου δηλαδή εμβέλειας. Εντάξει, θα ήθελα βέβαια να, να συνεχιζόταν αυτό λίγο παραπάνω, να, να ακούγαμε και κάτι καλύτερο. Και από ό,τι έμαθα τελικά, από την εσωστρέφεια ότι αυτό το άλλο δεν έβγαλε και πολλά πράγματα προς τα έξω. Δυστυχώς για μας δηλαδή, γιατί θα είχαμε να ακούσουμε τώρα διαμάτια, έτσι δεν το συζητάμε. Αυτά δηλαδή, δεν έχω ιδιαίτερη αυτή. Ενώ το Δήμη που το ανάφερες πριν, να πούμε, τον έχω πιο... Για το Δήμη, αλλά πριν περάσουμε στο Δήμη, να πω ότι έχουμε ακούσει τόσα πολλά και για τις ηχογραφήσεις που έχει κάνει ο Κώστας Οδουκάκης, τις οποίες δεν, τις, δεν έχουν έκανα, βγει προς τα έξω, αλλά επειδή είχαμε μιλήσει με τον με το Σταύρο τον Καράμπελα, ένα πολύ καλό φίλο του, παιδικό φίλο του Κώστα Οδουκάκη, στη συναυλία του Eric Gates, όπου υπόθηκαν πάρα πολλά για τις υπογραφήσεις αυτές, θέλω να πω ότι μακάρι να μπορέσουμε, ξέρω εγώ... Πολύ λίγες έχουμε ακούσει. Με κάποιο τρόπο... Ένα CD Σκόρπιο που είχε ο Σταύρος, αυτές έχουμε ακούσει. Ο Σταύρος είναι ο πιο κοντινός του. Ναι, ο πιο κοντινός του άνθρωπος. Ο Σταύρος επίσης μου είπε ότι υπάρχει μια πολύ σημαντική ηχογράφηση σε ένα ολόκληρο δίσκο που είχαν κάνει μαζί με τον Βαγγέλη του Παπαθανασίου που δεν βγήκε ποτέ προς τα έξω, μου είπε ο... Αλλά δεν ξέρω, έτσι λένε. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και μύθος. Δεν ξέρω. Να, για να πούμε... Γιατί δηλαδή, ο Σταύρος μιλάει σοβαρά, μιλάει σοβαρά, δεν είναι. Είναι παιδική φίλη. Ναι, είναι παιδική φίλη. Δήμης. Και να περάσουμε στον άλλο τον μεγάλο τον κιθαρίστα, τον Έλληνα, που και γι' αυτό ας πούμε, η νέα γενιά δεν γνωρίζει πάντα. Εγώ είχα την τύχη να τον δω μερικές φορές, γιατί έπαιζε με ένα δικό μας γράμμα εδώ, το Περιστεριώτη, το Λόρι. Έπαιζανε τρίο με το Φιλιππίδη και το Λόρι. Η παλαιότερη γενιά βέβαια, εντάξει, όλοι τον γνωρίζουν το Δήμη. Να μας πεις λοιπόν για το Δήμη που με τον οποίο και έχετε παίξει. Να έχουμε παίξει αρκετά με το Δήμη. Να μας πεις για τα στοιχεία. Ναι, το Δήμη το γνώρισα βέβαια μέσω Νίκου Βαρδί και των λοιπόν φίλων, ας πούμε. Και είχα ακούσει για αυτόν ότι ήταν εξαιρετικός κιθαρίστας κι αυτός. Αλλά όταν τον άκουσα, έβαλα μια αυτή παραπάνω. Γιατί ήταν όντως ο πιο ευέλικτος κιθαρίστας που είχα γνωρίσει ποτέ στη ζωή μου. Με την έννοια πια, ας πούμε, ότι ό,τι και να έπαιζε αυτός ο άνθρωπος, το έπαιζε καλά. Δηλαδή ήτανε, μπορούσα να το πεις, δηλαδή λέγανε όλοι παίζει φοβερό blues. Και όταν έπαιζε τζαζ κιθάρα, ήτανε φάλλο, ας πούμε. Τόσο πολύ. Ναι, τόσο πολύ. Είχε φοβερή... Ωραία, ναι. Και στα στήλ, δηλαδή, απίστευτος. Τελευταία είχα ακούσει και κάτι, επειδή σ' αρέσουν τα Νάσβιλ και τα Νάσβιλ, είχα ακούσει κάτι κάντρι που είχε κάνει, που ήταν καταπληκτικά, απίστευτα. Εγώ τον είχα για εκεί πάρα πολύ, επάνω σε αυτό το στήλ. Το κάντρι, και θυμάμαι κάτι που μου είχες πει, το οποίο το θυμάμαι ακόμη, μου είχε κάνει εντύπωση. Μου λες, Ζετάκη, μου λες αυτά που παίζει ο Τζιμι Χέρι. Ας πούμε, με τα σηκώματα, τα Nashville style, ας πούμε, το είχε τρομερά ο Δήμης στο χέρι του. Ο Δήμης το νομίζω καλύτερα, χωρίς να θέλω να δείξω καλύτερα, γιατί αυτό περνούσε από ένα κλαπ τότε, που ήταν στην Υποκράτους ψηλά. Ναι, ναι, εκεί τον έβλεπα για παλέτ. Το καφέ παλέτ δεν ήταν. Ναι, το καφέ παλέ. Έχει δίκιο αυτό. Το καφέ παλέ. Εκεί παίζανε με το κοινό. Πήγαινα συχνά να δω, ήμουν από τις ειδικές τότε και πήγαινα συχνά να δω διάφορα σημάδια. Και ξαφνικά περνάω απ' έξω, ακούσω τι παίζει και ακούω φυσαρμόνια. Μια τρελή φυσαρμόνια να παίζει. Και λέω, όπα, μπαίνω. Πήγα μέσα και δεν είδα φυσαρμόνια. Είδα το Δήμη να κάνει τη φυσαρμόνια με την κιθάρα. Αυτό ήταν καταπληκτικό.
Δηλαδή, αφού μου έδειξε πώς το κάνει και πάλι δεν μπορώ να το κάνω. Δηλαδή, να πεις το αυτό, το κάνει με το τόν. Ναι. Ανοιγόκλεινε το τόν. Αλλά είχε ο αγαπημένος του κιθαρίστας, να καταλάβεις, ήταν ο Τζεμπέρ. Οπότε, και μόνο από αυτή την τριβή που είχε, είχε ήδη... Ναι, θέλω να πω, εγώ και ενώ, ας πούμε, ο Σπάθας, ας πούμε, είχε το Χέντριξ, ας πούμε, ο Δουκάκης είχε φτιάξει μια δική του φάση, ας πούμε, το πλάτο πολύ... Την πρώτη φάση, ο Δήμης, θυμάμαι από τότε, ότι είχε μια τρέλα μεγάλη με τον Τζεφ Μπέκ. Παρ' όλα αυτά, εγώ τον άκουγα κυρίως με το τρίο, τότε με το Φιλιππίδη, που παίζανε jazz standards, που έπαιζε στυλ West και τέτοια φάση. Και τον έχω ακούσει και σε ηχογραφήσεις με τον Εξατάκτηλο και με τον Λογαρίδη. Έχουν γράψει και με τον Γιώργο, τον Τρεταλίδη, δεν έχει βγει προς τα έξω. Αλλά σε έχω πάρει μονότερμα και υποτίθεται ότι... Το μόνο, ας πούμε, το μόνο για αυτούς τους κιθαρίστες που είπαμε, δεν αφήσανε ένα έργο, ρε γαμώτο. Δηλαδή τις υπογραφήσεις, καθόμαστε δηλαδή και λέμε και δεν τις έχουμε, δεν μπορούν να τις ακούσουν οι επόμενες γενιές. Είναι κρίμα. Συμφωνώ με το Χάρη. Είναι κρίμα. Δηλαδή, οι κιθαρίστες που παίξαν τόσο πολύ, μόνο ο Σπάθας δηλαδή άφησε. Για όλους μας είναι κακό αυτό. Που αφήνουμε το χρόνο και περνάει χωρίς να δημιουργούμε. Αυτό είναι καλή πάσα. Η σημερινή εποχή τουλάχιστον βοηθάει στο άμα κάνεις κάτι να μπορείς να μείνεις στο YouTube. Τώρα, ας πούμε, η σημερινή εποχή μπορείς να αφήσεις κάτι. Δηλαδή, μπορείς να γράψεις τώρα κάτι στο σπίτι σου, να το ανεβάσεις και να πει ο άλλος, οπ, νάτος, θέλω να τον δω, τον βλέπω. Ενώ τώρα, ας πούμε, τα παιδιά θα πούμε Δήμης, Δουκάκης. Και δεν θα βρούνε τίποτα, δηλαδή θα βρούνε το Δουκάκι στη συναυλία του Αγίου Κοσμά, θα τον δούνε για 10 λεπτά και τέλος. Δεν θα τον ξαναδούνε. Δηλαδή είναι κρίμα. Ναι, είναι κρίμα. Δηλαδή, και για το Δήμη δεν ξέρω. Για 20 χρόνια ιστορία κιθάρα. Υπάρχει ένα βίντεο με το Λογαρίδη που παίζουμε και πρόσφατο. Ναι, υπάρχει αυτό που έπαιζε που είχαν παίξει στο Magic Bass που παίζει ο Δήμης. Αλλά φαντάσου, δηλαδή 20 χρόνια κιθάρα ιστορία. Ναι, Και θα δεις 5 λεπτά, ρε γαμώτο. Δηλαδή, είναι μια αμαρτία αυτό. Αυτό και εγώ αυξάνω σε αυτό, δεν το συζητώ. Τέλος πάντων. Δηλαδή, είναι καλό μήνυμα για τους νέους κιθαρίστες. Αφήστε κάτι, γράψτε. Ναι, και να δημιουργούνται κάποιους πράγματα, ας πούμε. Να μην είναι συνέχεια πίσω από τους άλλους. Ναι. Εντάξει, τώρα δεν λέμε ότι δεν το παίζω η Δήμα, γιατί εμένα με έχει φάει και η δουλειά και όπως και πολλούς άλλους. Αυτό σας ερωτήσω τώρα. Αλλά τουλάχιστον αυτοί που δεν είναι σε αυτό το και έχουν χρόνο. Μην χάσουν το τρένο, όπως το χάσανε κάποιοι άλλοι. Τέλος πάντων, εντάξει, μέχρι τώρα εννοώ. Από εδώ και πέρα από εδώ. Τώρα που λες δουλειά, πόσες ηχογραφίες έχεις παίξει, θυμάσαι. Χιλιάδες. Αυτό σου λέω. Πρέπει να λέει χιλιάδες, έτσι. Χιλιάδες είναι, χιλιάδες. Ο πρώτος δίσκος που παίξες. Θέλω κάτι έτσι τεχνικής φύσης πάνω σε αυτό. Σε αυτές τις ηχογραφίες που έχεις παίξει, παίρνεις δικαιώματα σε τίποτα. Ναι. Εκτελεστικά δηλαδή, από τον Απόλλωνα ναι, και με αυτά. Ναι. Το λέω γιατί μπορεί και είναι μέρος και της κατάστασης μας. Δεν το λέω ότι απλά αν πηγαίνει μόνο στράφη, αν μπορούν οι μουσικοί έστω και κάτι μέσα από εκεί. Είναι ένα καλό βοηθηματάκι αυτό, παρόλο που δεν είναι όπως το περιμέναμε. Δηλαδή, στην αρχή άρχισε πολύ ωραία αυτό. Ήταν σαν μια παράλληλη σύνταξη, ας πούμε, να το πούμε. Και έφτασε βέβαια να είναι πολύ μικρό. Το πρώτο του κείμενο ήταν πολύ ελπιδοφόρο, αλλά στη συνέχεια... Εντάξει, και λόγω καταστάσεις της κρίσης και όλα αυτά. Και το σύνολο όλα αυτά που γίνει με τα δικαιώματα, γενικά, που είναι σε ξαναφτιάξιμο, τέλος πάντων, ή σε κάτι. Ναι, σωστό. Αλλά το είχα απορία, ήθελα έτσι να το ρωτήσω. Όντως, είναι... Εντάξει, και ακόμα και τώρα, ας πούμε, είναι ένα βοήθημα. Δόξα τω Θεώ, δηλαδή, είναι καλή φάση. Είναι σωστό, πέρα από το δείγμα, είναι σωστό και δίκαιο, ας πούμε. Ναι, ναι, εννοείται. Γιατί... Παίζεις κι εσύ με το δικό σου τρόπο, το... μέσα σε ένα κομμάτι, βάζεις αυτό το τέτοιο. Ναι. Ας πούμε, ζητάς κι εσύ αυτό το κάτι μικρό, όχι από το... Πολύ μικρό. Θέλεις το κάτι. Είναι χιλιοστά, ας πούμε. Ναι, θα τα χιλιοστά. Αλλά, όμως, για κάποιον που... είναι αυτός ο τρόπος που δουλεύει και τα χρόνια και περνάνε και δουλειά, δηλαδή
κάτι. Μπορεί να μαζεύεται και από το σύνολο. Και η ηθική. Και η ηθική νοημοσύνη. Ναι, εκεί μιλάω για το σωστό. Ναι, το σωστό. Ναι, ναι, ναι. Γιατί νιώθεις ότι εντάξει, κάτι, ναι, κάτι σου δίνεται πίσω τέλος πάντων. Και γι' αυτό που είπες τώρα ότι δίνουμε την ψυχή μας, πραγματικά ας πούμε, εντάξει, υπάρχουν και ηχογραφήσεις, γίνονται οι περισσότερες ηχογραφήσεις 10 ώρα το πρωί. Πώς να είσαι 10 ώρα το πρωί, για να περιμένει ένα μουσικό, είναι. Παρ' όλα αυτά, λίγα φύγανε χωρίς, δηλαδή σαν δουλειά. Έτσι, έξω από μεράκι, δηλαδή. Ναι, όλα είχαν. Ας ήταν ό,τι να ήταν. Ναι, ας ήταν ό,τι να ήταν, δηλαδή έπεφτε αυτό το συγκέντρο να γίνει καλό, ξέρω. Μέχρι που εντάξει, δεν θέλω να θίξω καμία μουσική, ας πούμε, αλλά δεν ήμουν ο φαν της λαϊκής μουσικής, του Ζεμπέικου, mm-hmm, του Χασάπικου. Παρ' όλα αυτά έγινα. Mm-hmm. Δηλαδή έγινα πώς, έγινα μέσω του ήχου, μέσω, mm-hmm, του ψαξίματος να παίξω λίγο καλύτερες κιθάρες. Αγόραζα καλύτερες κιθάρες, που λέγα τις πάντες. Δηλαδή, mm-hmm, όλο αυτό το αλυσβερίσι μου κάνει και εμένα καλό, γιατί στο τέλος κατέληξα να πάρω, να φτιάξω τον ήχο ένα μίξ ήχο, ναι, δανεισμένο από αυτό που μου αρέσει εμένα και από αυτό που χρειάζεται όμως και την ανάγκη σου στη δουλειά. Σωστά. Και αυτό επιδρά κιόλας, ας πούμε, πλέον δύο κόσμοι. Ναι. Ένας ο κόσμος που επαγγελματικά, ας πούμε, συναναστρέφεσαι, γιατί δεν μπορεί, ναι, να συνέχεια ότι εγώ δεν μ' αρέσει. Ναι, όχι, όχι. Να, νομίζω ότι δεν πάει την νοοτροπία και δεν πάει πουθενά αυτό. Συμφωνώ και εγώ 100%. Και την άλλη των πραγμάτων που ακούς, που γουστάρεις, που σε φτιάχνει, που ονειρεύεσαι, ας πούμε, ή που όταν είσαι μόνος σου ταξιδεύεις. Συγκεράζεται καθόλου αυτός ο κόσμος. Μπορεί ένας μέσα από τη δουλειά, από τα στούντιο, τις ηχογραφήσεις, ας πούμε, να βάλει στοιχεία για να πει κάτι, ας πούμε, ένα, ναι, στιγμα δικό του, αλλά, ναι, και να αφήσει και αυτόν που έχει φτιάξει ένα ζεμπέκικο ή ένα χασάπι. Εντάξει, δεν σου είπα για τα πάντα, ναι, αλλά, ναι, ναι, τέλος πάντων είναι αλλουνού το έργο και πας, ναι, σαν ένας τεχνίτης ενός της κιθάρας, ναι, ας πούμε, να κάνεις το ρόλο σου. Συνδυάζονται να μπαίνουν έτσι στοιχεία. Ναι, συνδυάζονται. Βέβαια, είναι ανάλογα με ποιον συνεργάζεσαι, έτσι. Δηλαδή, οι περισσότεροι το ζητάνε κιόλας, να τους βάλεις ιδέες άλλες. Έτσι. Άλλοι είναι λίγο πιο, ας πούμε, παράδειγμα, έτσι, αφού ένα παράδειγμα. Ο Γιώργος Θεοφάνους είναι ένας πολύ στοχευμένος καλλιτέχνης, δηλαδή ξέρει τι θέλει, βγάζει πάντα αποτέλεσμα, αλλά δεν δίνει πολύ χρόνο. Δηλαδή, αν του προτείνεις κάτι, αν είναι χρονοβόρο, δεν θα σε αφήσει να το κάνεις. Αν είναι πολύ αμέσο, θα σε αφήσει. Εκεί προσπάθησα με ταχύτητα να περάσω κάποια πράγματα. Και με την εμπειρία σου, βέβαια. Αλλά και να μην είχα και να έκανα αυτό που μου έλεγε ακριβώς, πάλι ήταν καλό το αποτέλεσμα. Δηλαδή, γι' αυτό τον σέβομαι αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν έχει κάνει κάτι που να είναι κακό, ας πούμε. Πάντα έχει. Είναι από ένα επίπεδο και πάνω. Από ένα επίπεδο και πάνω. Ναι. Κάποιοι άλλοι, βέβαια, θέλανε πιο πολύ ψάξιμο. Εκεί και εγώ είχα πιο πολύ διάθεση. Και καθίσαμε και φάγαμε πιο πολύ ώρα και βρήκαμε κάτι και καλύτερο, ας πούμε, από αυτό που περιμέναμε να παίχθει. Σάβα, τώρα που λέμε για αυτά, για τα session, ένας καλός session κιθαρίστας, για τα νέα παιδιά ρωτάω, δηλαδή τι πρέπει να έχει καλό στούντιο, εκτός από ότι να είναι πολύ αποτελεσματικός, γρήγορος, πρέπει να είναι και καλός διαβαστής, τι να είναι αυτό, πες, ας πούμε. Ναι, δηλαδή, εντάξει, εννοείται ότι το διάβασμα βοηθάει πάντα, αλλά ξέρεις τι γίνεται, δεν γράφουν όλοι, ναι, σκορ, το ξέρω. Ναι, γράφουν περισσότεροι, ναι, οδηγούς. Ναι, οδηγούς. Τώρα, όταν νομίζω ότι, εντάξει, και αυτό είναι ένα ταλέντο, έτσι, το να διαβάζεις γρήγορα, φτιάχνεται, βέβαια, αυτό, έτσι, ναι, αλλά μερικοί το έχουν πιο έμφυτο, δηλαδή, ναι, εγώ δεν είμαι από τους ανθρώπους που, αν δεν διαβάζω, θυμάμαι να διαβάζω. Δηλαδή πρέπει να είμαι εν ενεργεία διαβαστής, ναι, για να στρώνει το παίξιμο. Ναι. Σε μια εποχή που δουλεύαμε με το συγχωρεμένο τον Βασίλη τον Ηλιάδη, ένα παιδί που έπαιζε μπουζούκι, ναι, πολύ καλός παίκτης. Το θυμάμαι, δεν λέω και μπουζούκι. Και έκανε και πάρα πολλές δουλειές. Ναι. Αυτός μας έγραφε τα πάντα, τα πάντα. Ακόμα και το αρπές που θα παίξουμε και τις σφράσεις και όλα. Εκεί το μάτι μας έγινε τούρμπο, να το πω έτσι. Ναι. Γιατί αναγκαστήκαμε.
Και αυτή η εποχή ήταν η καλύτερη μου διαβαστικά. Κατά τα άλλα, τώρα ένα απλό οδηγό δεν είναι ποτέ δύσκολο. Ναι, απλώ κάποια μέρη, α πούμε. Ναι, τα τούτη είναι γραμμένα. Ναι, τα περισσότερα. Ναι. Αλλά εντάξει, με την πρώτη δεύτερη πρόβα το φέρνει αυτό. Ναι. Άρα σημαντικό στοιχείο, ας πούμε, είναι το παίξιμο στο μετρονόμο. Είναι. Είναι ένας ρόλος πιο στουντιακό, ας πούμε. Ναι. Που δεν λειτουργεί έτσι έξω, αλλά στο στουντιό λειτουργεί με έναν δικό του τρόπο. Ναι, ναι. Γιατί το έχω δει και εγώ, ας πούμε. Και άρα το παίξιμο με το μετρονόμο είναι μια ικανότητα που καλλιεργείται, βέβαια. Ναι, είναι μια ικανότητα που σίγουρα κάποιος... Και δεν είναι και δύσκολο. Και δεν είναι και δύσκολο, εντάξει. Ναι. Αλλά σίγουρα όμως για έναν μουσικό που δουλεύει στουντιό και πάει και ρίχνει ώρες και αύριο και μεθαύριο και μεθαύριο, πρέπει να δουλέψει με μετρονόμο. Ναι, ναι. Σήμερα στο στούντιο. Σήμερα και στο στούντιο που είναι sessions, όχι εντάξει, το άμα κάνει το δικό του και το πει μόνο, θα το κάνει όπως θέλει. Ναι, ναι, ναι. Για να δέσουν γρήγορα drums, μπάσο, ξέρω εγώ, αυτά με έναν οδηγό. Το θέμα του μετρονόμου είναι τόσο. Πόσο λένε. Υποκειμενικό είναι. Όχι, είναι ένα πράγμα. Δηλαδή, καμιά φορά έχει. Έχω χάσει λέξη τώρα, εθισμό. Ναι, ναι. Δηλαδή, όταν πολυδουλέψεις με μετρονόμο, εμείς το έχουμε δυστυχώς. Δηλαδή, οι σύσσωροι μουσικοί έχουμε εθισμό με το μετρονόμο, το θέλουμε. Ενώ δεν πρέπει να το θέλουμε. Σε είναι κάτι αυτό είναι, δηλαδή, συμφωνώ. Ναι, δηλαδή, ας πούμε στη δουλειά, αν παίξουν απαραίτητα και άλλα πράγματα, δεν με νοιάζει ο μετρονόμος. Αλλά στη δουλειά, επειδή κάποιος μπορεί να. Γκρινιάσει ότι ναι, κάτι πάμε έγινε, πίσω. Ναι, ότι ας πούμε ο τραγουδιστής μπορεί να νομίζει ότι τρέχουμε. Εμείς να νομίζουμε, οι βεργοί να νομίζουν ότι τραβάμε, οπότε είναι δική μας ασφαλείας. Αλλά δεν είναι, μαθαίνουμε, δηλαδή κακομαθαίνεις πέρα με το μετρονόμο. Δηλαδή εγώ στο live, να σου πω, δεν το πρότεινα. Αν και παίζουμε, αρκετά με μετρονόμο και στα live δυστυχώς. Ναι, τώρα έχουν την άμερο όλοι μετρονόμο. Αλλά στο στούντιο είναι καλό γιατί έχεις ένα μπουσούλα και ξέρεις που θα πατήσεις. Εννοείται ότι για τους νέους είναι καλύτερος ο μετρονόμος. Ναι, αλλά καλύτερη μουσική έχει γραφτεί χωρίς μετρονόμο. Αλλά πούμε την αλήθεια, έτσι. Ναι, ναι. Η οργανική μουσική, τα group που έχουν αέρα, που κουνάνε, η ωραία μουσική έχει γραφτεί χωρίς μετρονόμο. Η καλύτερη μουσική είναι αυτή που κουνάει. Ναι, αυτή είναι η αλήθεια. Είναι, αλήθεια. Είναι αυτή που είναι. Ναι. Απλά επειδή έχει γίνει επάγγελμα, έτσι. Ναι. Προσπαθούμε όλοι, δηλαδή για είναι εργαλείο. Ναι, είναι εργαλείο για να προχωράει γρήγορα το πράγμα. Αντί να κάνεις 10 μέρες τώρα για να πετύχεις ένα κομμάτι, ας πούμε, μια ομάδα κτλ. Είναι εργαλείο, μπαίνει με έναν οδηγό, θα γράψει τα drums, θα περάσει το μπάσο, θα περάσει τις κιθάρες και όλα πάνε και κουμπώνουν πάνω στα. Μα έχει γίνει το εξής κυνηγό με το. Έχω πάει σε στούντιο, το οποίο δύο κομμάτια δεν ήταν έτοιμα. Δεν πήγανε drums και μπάσο να παίξουν και μου λέει ο συνθέτης. Πότε να τα κάνουν αυτά, λέει, σε πειράζει να τα παίξει μόνος. Και έπαιξα με το μετρονόμο. Ναι. Έπαιξα δύο κομμάτια με το μετρονόμο μόνος μου και ήταν οι άλλοι και βάλαν τι ήταν να πάω, δηλαδή παράδειγμα. Ναι. Το καλό όμως είναι ότι οι παίχτες που παίξανε. Ήταν και αυτοί ξανά. Όχι, τους άρεσε. Δηλαδή, αφού ήταν συγκεκριμένα, επειδή το λέω γιατί είναι μια αλήθεια και αν το δει δηλαδή στο. Γράφηση, ας πούμε, θα το. Ο Αντωνιάδης, ο Δημήτρης, ο Ρεβοδράμερ, πήγε να παίξει πάνω στην κιθάρα μου και μου λέει, ήταν το γκρουβ τέτοιο που δεν ήθελα να ακούω το μετρονόμο, μου την έσπαγε. Και έβγαλα το μετρονόμο και παίξα την κιθάρα. Σωστός. Ναι. Αυτό τώρα, εγώ το είχα υπολογίσει όμως. Ναι. Δηλαδή, λόγω της εμπειρίας σου, ναι, ξέρετε, δεν είχα παίξει το μετρονόμο. Δεν παίζει με το μετρονόμο. Σαν Ιαπωνέζος. Είχα πάρει τον, δηλαδή τον έβαλα σαν κρουστό στο κεφάλι και πέσα σαν να παίζουμε ένα κρουστό. Οπότε είχε το κουνηματάκι μου. Για να μπορεί ο άλλος να σταθεί άνθρωπος, μουσικός. Ναι. Να μην είναι ξέρεις, όλο αυτό το. Πάντως στα στούντιο γενικότερα, σαν δουλειά δουλεύουν με μετρονόμο. Ναι. Εκτός αν είναι κάποιο κομμάτι, ας πούμε έχω τύχει να παίξω με το Λιδάκι, ένα κομμάτι κιθάρα φωνή. Και έπρεπε να πάρει να τον ακολουθήσω, οπότε το παίξαμε. Ναι, ξέρει, ζωντανή ηχογράφηση. Δηλαδή. Και με τον Αντώνη τον Βαρδί έχει τύχει αυτό. Να κάνουμε κάποια session με δύο κιθάρες χωρίς μετρονόμους. Έπαιζε καλή κιθάρα. Πολύ καλή κιθάρα. Ναι, ναι. Από τους καλύτερους. Και εγώ έτσι μια-δύο φορές.
και ενορχιστρώσεις έκανε αυτά, όπως τα λες. Τα σφύραγε από εδώ, από εκεί και του άρεσε να έχει ορχήστρες. Και είχε και έναν ωραίο τρόπο κιθαριστικού παίξηματος. Ναι, πολύ καλή λαϊκή κιθάρα. Σχεδόν σαν λαϊκή κιθάρα παλιά, αλλά με κάποια στοιχεία μέσα και το μοντέρνο που δεν είναι η σύγχρονη. Όταν το έχω πρωτακούσει και πιο πιτσιρικά, μου φάνηκε. Δηλαδή δεν μπορούσα να το βάλω αυτό το πακέτο σε ένα από τα πακέτα κιθάρας που ήξερα. Ξέρω εγώ, μπλούζι από εδώ, από εκεί δεν μπορούσα να το πω. Είχε ροκ στοιχεία, αλλά με λαϊκό παίξιμο. Παρόλο αυτά είχε ας πούμε απαντήσεις, είχε αυτά, είχε τα μπασιστικά, είχε και πολύ καλό ρυθμό. Και ρυθμό και έντιμα. Ναι. Ρυθμό και έντιμα, δηλαδή. Αναδυτικά δηλαδή έτσι. Είναι αυτά τα ανατολίτικα στοιχεία που αντιλαμβάνεται τη μικροκατάσταση, ας πούμε. Να μείνουμε στα στούντιο και τα σέσιο. Όχι, τελείωσε αυτό. Τώρα πήγε. Ήταν μια παρένθεση. Να μείνουμε λίγο στα στούντιο και να πάμε στο κεφάλαιο με μηχανήματα, κιθάρες. Τεράστιο έτσι. Live, τι γίνεται. Σάβα. Εγώ ξέρω, γιατί που τα έχουμε πει πολλές φορές, αλλά... Αμέτρητα λεφτά, έτσι. Ναι. Αμέτρητα λεφτά, μηχανήματα, κιθάρες. Θα χαράζει δύο σπίτια, πιστεύω. Κιθάρες, δηλαδή φετίχ, κιθάρα. Ποια σ' αρέσει περισσότερο. Έχω καταλήξει ότι οι κιθάρες είναι δύο. Είναι η Φέντερ και η Γκίμψον. Ναι, όλοι εκεί καταλήγουν. Ναι, απλά κάναμε όλοι τους κύκλους μας. Θυμάσαι όταν παρακέλαμε τις ομάδες. Είχες και την άλλη, πώς τη λέγανε. Μπραντ Μουρ. Έχω ακόμα. Μπραντ Μουρ, το Μάντερσον. Ναι. Και το Μάντερσον ήταν πολύ καλύτερο. Ναι, πιχάτσι. Το Μάντερσον ήταν ωραίες κιθάρες όμως. Αλλά σαν Φέντερ. Ναι, σαν να λέμε. Ήταν όμως κιθάρες μιας εποχής. Ναι, μιας εποχής. Εκφράσανε μια εποχή, μια εποχή έτσι, ναι, τα ναι, όλα ναι. Αυτά και τα τέτοια μετά. Το έτης. Αυτό το τέλος έτης, ας πούμε. Τέλος έτης και η Brian Moore το ίδιο ήταν. Δηλαδή η μόνη λίγο από... Είναι λίγο πιο... Πιο μετά, είναι 90. Valley Art. Θέλω να πω ότι ήταν και... Valley Art. Ήταν κιθάρες μιας εποχής. Και η Valley Art επίσης ήταν δεκαετίας 80. Και ήταν μόνο για εκείνη την εποχή και τους έφερε ο Λάρι Κάλτον, ας πούμε, και τους έκανε. Βαλεάρτ, ναι. Popular. Ο Λάρι Κάλτον τους έκανε. Αυτά τα μπουτίκο όργανα, ήταν όλα όργανα μιας εποχής, στη φάση που κυκλοφορήσανε από ορισμένους κιθαρίστες που τις προωθήσαν. Ας πούμε, τις Brian Moore τις προώθησε πάρα πολύ ο Abercrombie. Και έβγαλε και καταληκτικό ήχο. Τις Βαλεάρτ. Παρόλα αυτά, ο ήχος που έβγαλε ο Abercrombie με την Ιμπανές, την Artist, που έπαιζε δεκαετία 70 και 80, για μένα είναι αξεπέραστος. Ο ήχος του, ναι. Ο ήχος του, ναι, τότε. Ναι. Εγώ δεν αντιδιαφωνώ, απλά ξέρετε, επειδή αυτοί οι μεγάλοι κιθαρίστες έχουν τα endorsement, τα οποία δεν είναι endorsement όπως θα εννοούμε εμείς, να σου δίνουν χορδές ή τζάβα κιθάρα, ζούσαν από αυτά τα πράγματα, έτσι. Έτσι κρίνω το Abercrombie με την Brian. Γιατί λέω, αυτή η κιθάρα είναι μια... Έχει αλλάξει πολλές κιθάρες, ναι. Έχει παίξει πολλές κιθάρες. Είναι μια πολύ καινούργια κιθάρα. Πράσινη, κόκκινη, κίτρινη. Είναι όπως ας πούμε που όταν είδα άλλος πολύ εξαιρετικός Έλληνας κιθαρίστας, ο Καπηλίδης, ο Θεοδωρής, που κάποτε έκανε τόσο στην Κοντίν και παίξε την Κοντίν σκάφος. Εκπληκτικό ήχο, δηλαδή τελικά ο ήχος είναι λίγο στα όργανα, αλλά είναι πιο πολύ στο κεφάλι του καθενός. Στο κεφάλι νομίζω, ναι. Ο ήχος είναι το παίξιμο. Το παίξιμο, ναι. Να πάμε μια και ένα στον ήχο, και επειδή εγώ τώρα ξέρω ότι ο Σάββας είναι μεγάλος φαν του West Coast Sound, από εκεί μεριά, ας πούμε. Να πάμε λίγο και να μιλήσουμε για τους κιθαρίστες της Δυτικής Ακτής, LA και Σαν Φρανσίσκο και από εκεί. Εντάξει, είμαστε άρρωστοι με τον Νάσβιλ, έτσι, αυτό είναι δεδομένο, έτσι. Εντάξει, είναι δεδομένο. Εντάξει, εμείς είμαστε Νάσβιλ, εμείς κάνουμε έτσι. Δεν κάνετε έτσι, τουλάχιστον εσύ δεν κάνεις έτσι. Όχι, αφού ξέρετε, τον Νάσβιλ είμαστε άρρωστάκια.
Ο Μητρόπουλος είναι Γαλλία φάση. Πάμε να πούμε λίγο για κιθαρίστες. Ήχο από εκείνη τη μεριά της Αμερικής, έτσι. Λάρι Κάλτον, Ρόμπιν Φόρντ, Μάικ Λαντάου. Τελειώσαμε τώρα, είπες τρεις κιθαρίστες, τώρα να πούμε να σακατευτήκαμε. Πού να πάμε μετά. Αυτό τον ήχο. Γενικά. Βερχόβεν, πώς λέμε. Κάλβερ Χέιγεν. Ναι, όλοι αυτοί μεγάλοι. Βερχόβεν είναι σκηνοθέτης. Κάλβερ Χέιγεν. Και ένας είναι σκηνοθέτης. Ο Μπάμπης ο Μπάμπης ο Φλού. Ο Μπάμπης ο Σκορτσέζε. Έλα πάμε. Καλά. Λάρι Κάρτον, Ρόμπερτ Φόρντ, Λαντάου. Τώρα τι είπες ο Τάκης. Έναν από τους τρεις. Το βάρινες πολύ. Θα πάμε στον Ρόμπερτ Φόρντ. Ρόμπερτ Φόρντ. Εσένα Ρόμπερτ Φόρντ λένες. Εγώ είμαι... Νομίζω στον ήχο πρέπει να είναι ο καλύτερος από όλους. Έτσι νομίζω. Αυτό το double. Ειδικά ο δίσκος που έχει το Revelation, ειδικά ο δίσκος που έχει. Ναι, εγώ διαφωνώ έτσι. Και με τους δύο. Λάρι Κάλτον. Λάρι Κάλτον. Δεν σου λέω σε παίξιμο. Για τον ήχο λέω. Σε ήχο λέω. Ναι, για τον ήχο. Μακρά. Ήχο νομίζω να περθώ. Για τον ήχο λέω. Λάρι Κάλτον. Για ξενοδοχεία και για... Ήχο νομίζω να περθώ. Ο άλλος είναι... Ινδιάνος Ολιβάρης. Ταιριάζει, έχει νομίζω και ακόμα ένα πλάσ, ένα συν, είναι ότι τραγουδάει. Ναι, ναι. Αυτό είναι. Άρα αντιλαμβάνεται και με έναν τρόπο και το παίξιμο. Είναι πλάσ αυτό. Αντίθετο σε φέλα. Τι λέτε, ας πούμε τώρα, ότι... σαν κιθαρίστας, εγώ τη Λάρι Κάλτον, αλλά σαν ήχο Ρόμπερτ Φόρντ. 35 δωμάτια και κάτι τέτοιο τώρα αυτό λέμε. Σαν ήχο, λέω. Σαν ήχο, εμένα μου αρέσει το Λάρι Κάλτον. Το Ρόμπερτ Φόρντ, το Revelation, δεν σ' αρέσει σαν ήχος, ο δίσκος αυτός... Δεν είπα ότι δεν μου αρέσει ο ήχος του Ρόμπερτ Φόρντ, για όνομα του. Δεν είπα αυτό το πράγμα. Είπα ότι ο ήχος του Λάρι Κάλτον είναι καλύτερος. Για τα δικά μου τα αυτιά, ρε παιδί. Εντάξει, ρε παιδί μου, Λάρι Κάλτον τώρα... Αλλά η αυτιά. Εντάξει, αυτό είναι... Λάρι Κάλτον έχει κάνει... Ο Λάρι Κάλτον καταρχήν είναι... Τι να πω τώρα, έχει κάνει τόσο μεγάλα πράγματα. Να πούμε, από τον πρώτο δίσκο που έκανε με το Sleepwalk να πούμε και το Mulberry Street να πούμε και το... ή τον εκείνο το rock δίσκο που είχε κάνει με τη φυσαρμόνικα του Renegade Gentleman, έχει κάνει κάτι δίσκους εξωφρενικούς τώρα. Γι' αυτό λίγο, μην μπερδεύουμε το ένα με το άλλο, ας πούμε ξέρω εγώ αυτό που είπε ο Κώστας, ας πούμε ο ένας Ινδιάνος και τέτοια, δηλαδή ο Ρόμπιν Φόρντ έμαθε και θάνατο Λάρι Κάλτον. Τώρα αντί Ινδιάνος να πάει να βάλει το τσαντήρι να πούμε και να κυνηγάει κογιότ. Ξέρω εγώ. Αυτά έτσι δηλαδή, έτσι γίνεται η συζήτηση. Για να ξέρουμε τι λέμε. Ο ένας παίζει για προϊόντα. Άλλος το είπε και ο Λάρι Κάλτον όταν το ρωτήσατε το Λάρι Κάλτον. Δεν το έχει πει. Το έχει πει, πες το σαβαθί. Δεν το έχετε. Έχει τη συνέντευξη του New Morning. Και λέει. Λέει για τον Ρόμπερτ Φόρντ και λέει. Και λέει για τον Ρόμπερτ Φόρντ. Και λέει, μ' αρέσει πολύ ο Ρόμπερτ Φόρντ, αλλά εγώ παίζω καλύτερα από εκεί. Έτσι είναι τα πράγματα. Έτσι, κανονικά. Τον έδωσε, ναι, του λέει, α, ναι, είσαι καλός, αλλά εγώ παίζω καλύτερα. Εντάξει. Ας ακούσουμε το Σάββατο, τα δικά μας τα ξέρουμε, εμείς έχουμε πει να πούμε. Εμένα μου αρέσει αυτός ο άνθρωπος, γιατί... Εντάξει, παίζει πολύ όρημα, για τον Φόρντ, έτσι τώρα. Και τον Κάλτον τον έχω ακούσει. Λιγότερο τον κάνω να έχω ακούσει. Μην λέω, για να μην λέω ψέματα. Ναι. Αλλά εντάξει, ο Ρόμπερτ Φόρντ είναι κάτι που πάντα άψαχνα να ακούσω blues μου είναι λίγο προχωρημένο. Και όταν το άκουσα πιο ψηφιακά αυτό, εντάξει, μου κάνει πολύ εντύπωση. Μέσα από εκεί. Ναι, ναι. Παίζει ρόλο ότι ο Ρόμπερτ Φόρντ είχε φτιάξει και βίντεο instruction πολύ πιο νωρίς. Δηλαδή από το τέλος 80 αρχές 90 είχαν τα blues κασέτες, τα οποία ήταν πάρα πολύ επιτυχημένα. Πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, άρα εγώ τα αγάπησα μέσα από εκεί, δηλαδή πριν έχω ακούσει ας πούμε ποσότητα του ενός και ποσότητα του αλλού, οπότε με τράβηξε αυτό και αυτό παρέμεινε, κατέγραψε σε πιο άδειο χαρτί. Είναι με το Ράσμους αυτό. Συμφωνώ. Με το άδειο χαρτί έγραψε τις βιντεοκασέτες με την έκτη, ξέρεις, είχε αυτή η πτηνότητα με την έκτη. Δεν ήταν μόνο με την έκτη, με η χάρα. Με η χάρα. Με η χάρα, δηλαδή. Μένουμε, γιατί έχεις πάει και κάτι βόλτες στο Back Potato, έτσι δεν είναι. Ναι, πάει. Έχω πάει. Ναι. Πάει βέβαια δεν θα μείνουμε, να... θα μείνουμε εκεί πέρα να πάνε, με δυτική αρχή, γιατί έχουμε και μεγάλους παίχτες
Fusion, jazz, Ζεντιόριο. Τώρα είπε, αυτό θα έλεγα. Φρανκ Αμπάλ, Σκοτ Χέντερσον. Ότι από τι βιντεοκασέτε, επειδή το ανάφερε. Ζεντιόριο. Από αυτόν μάθαμε. Δηλαδή, αν είδα, λέμε, του Ρόμπι Φόρντ 10 φορέ τη βιντεοκασέτα, και αν είδα του. Του Φρανκ Αμπάλ, δεν ξέρω. Άλλε δύο. Του Τζόι Ντιόριο πρέπει να την είδα 100. Γιατί το κάθε παράδειγμα ήταν πολύ συμπυκνωμένη πληροφορία. Νομίζω αυτό είναι ο αρχιμέντορας των περισσότερων κιθαριστών. Όταν βρεθήκαμε το 1985 πρώτη φορά που ερχόσαν στο Jazz Club που έπαιζα στο κρατή, η πρώτη συζήτηση που κάναμε που μου είπες για τον Τζόι Ντιόριο. Ναι, μπράβο. Και εγώ δεν μπορεί. Λέω, ας πούμε, ότι βρέθηκε, ξέρω εγώ, άνθρωπος να μου πει. Μου είχε κάνει τεράστια εντύπωση, δηλαδή το θυμάμαι ακόμα. Και το γεγονός είναι ότι ήταν ο Τζόι, ας πούμε, ο Ντιόριο ήταν μεγάλος δάσκαλος για όλους. Για όλους, ναι, ναι. Έτσι. Και τεράστιος κιθαρίστας. Εννοείται. Τι να πούμε. Μοναδικός. Ναι, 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 ναι. Μοναδικός. Έτυχε που ήταν και στην ύλη της σχολής που είχα κάνει, δηλαδή, γιατί αυτή τη σχολή έκανα εγώ, εδώ βέβαια, στην Ελλάδα. Ποια σχολή είσαι εδώ. Τη GIT, το EMI, τώρα EMI. Ναι, το πρόγραμμα του EMI. Το EMI, το κάνανε και εδώ τότε. Όχι, όχι, είχε έρθει, μόλις είχε αποφοιτήσει ο δάσκαλός μου. Να πούμε. Ο Βασίλης ο Βαξεβανάκης ήταν ο πρώτος. Ναι, ο πρώτος. Ο πρώτος κιθαρίστας που ήρθε στην Ελλάδα. Που γύρισε, που είχε τελειώσει το GIT και ήταν ο πρώτος κιθαρίστας που ήρθε στην Ελλάδα. Τα είχε πολύ φρέσκα τότε και τα πήρα και εγώ ευτυχώς ζεστά, ζεστά. Να πούμε και δύο-τρία πράγματα για τον Βασίλη τον Βαξεβανάκη, μεγάλος κιθαρίστας. Μεγάλος κιθαρίστας. Ο οποίος. Ναι, ναι, ναι. Και μένει στην Κόρυφο. Βρίσκεται αμερική τώρα. Να πούμε, ας πούμε, και γιατί λέω, γιατί εμείς, εντάξει, τα γνωρίζουμε, αλλά επειδή βλέπουν αρκετά νέα παιδιά, νέοι κιθαρίστες, έτσι, ότι ο Βασίλης ο Παξεβανάκης ήταν και από τους πρώτους μαθητές του Πατ Μαρτίνου. Ναι, και κολλητοί φίλοι. Κολλητοί φίλοι με τον Πατ Μαρτίνο. Και βέβαια πολύ επηρεασμένο και το παίξιμο του Βασίλη από τον Μπατ Μαρτίνο. Και να πούμε ότι δεν έχουμε και την ευκαιρία να τον βλέπουμε και πολλές φορές τον Βασίλη εδώ στην Αθήνα. Τον είχαμε δει τελευταίο live. Είχαμε πάει, θυμάσαι. Τον Καβάλο που ήταν στην Ψηρή. Καβαλός. Ήταν ο Βασίλης Μαξεβανάκης, λοιπόν, πολύ σπουδαίος Έλληνας κιθαρίστας, ο οποίος μένει στην Κόρη. Ήταν ο πρώτος Έλληνας ο οποίος πήγε στο GIT έτσι, και μαθήτευσε με τον Πατ Μαρτίνο. Να μείνουμε λίγο δυτική ακτή, εκεί να μας πεις και για τον Μάικ Λαντάου, λίγο... Ναι, εντάξει, αν και δεν έχω πολλά να πω για τον Μάικ Λαντάου. Για τον Φρανκ Αμπάλ, για τον Σκοτ Χέντερσον. Να κάνω Σκοτ Χέντερσον από τους αγαπημένους μου. Θεωρώ και αυτόν μέτωρα. Μεγάλο, ναι. Μεγάλο. Εμένα νομίζω τα δύο τα βίντεο που έχει κάνει είναι νομίζω τα καλύτερα της τράξης που έχω δει ποτέ. Στο θέμα Fusion Jazz είναι τα καλύτερα. Αυτά τα δύο που έχει κάνει ο Σκοτ Χέντερσον. Και παίρνεις και πολλές πληροφορίες για το blues, για το modern blues. Ναι, γιατί για το παίξιμο πώς πρέπει να είναι δηλαδή. Ναι, σαν Fusion Jazz, δηλαδή θα λέγα αυτό μου αρέσει. Ναι, ναι, ναι. Και εγώ πήρα πολύ αλήθεια. Πήρα πολύ αλήθεια από την αρχή. Και τι γίνεται, αυτό βγήκε στην πορεία, δηλαδή όταν μίλησε. Να γίνω λίγο ιντρικαδόρος, κάπου τον ψιλοκατέστρεψε ο Τζεφ Μπεκ. Κατέστρεψε, ναι, το κάτι. Μόνος του καταστράφηκε. Αυτός είχε στείλει δικό του και πήγε. Αυτό καταστράφηκε και πήγε και έμπλεξε με τον Λευγέ. Εγώ τον, επειδή το θεωρώ πολύ μεγάλο, δεν αντοκρινώ γιατί κάπου το πάει. Και εμείς τώρα τι να πούμε για τον Σκοτ Χέντερσον. Έχουμε ξανασυζητήσει νομίζω. Έχουμε κάνει για τον Σκοτ Χέντερσον. Είχαμε βγάλει και ένα συμπέρασμα. Δεν θα θυμίσω. Είχαμε κάνει ολόκληρο επεισόδιο. Επειδή είναι πολύ τρελάκι με την κιθάρα και με την έννοια μαθαίνω συνέχεια και άμα είναι κάτι καλό θέλω να το μάθω. Δεν πάω να είμαι εγώ ένας άνθρωπος που έχει κάνει καριέρα και κατά κάποιο τρόπο παρατάει την καριέρα του, εντάξει το εισαγωγικό να πούμε, παρατάει την καριέρα του και ξαναμαθαίνει ένα πράγμα με το πάθος και αυτό λες και είναι ένας πιτσιρικάς ας πούμε να μάθει αυτό.
Οπότε για μένα η δικαιολογία του αυτή, δηλαδή εμένα τον μεγαλώνει στα δικά μου τα μάτια, έναν εφτασμένο κιθαρίστα να κάνει πίσω και να λέει εντάξει δεν ξέρω τι λέτε, εγώ ευχαριστιέμαι να παίξω. Αποδεκτό, εγώ θα συμφωνήσω ότι έχει πολύ μεγάλη τρέλα με την κιθάρα, δηλαδή ο κιθαρίστας αυτός προσωπικά πιστεύω ότι είναι underestimated, έτσι, για το μέγεθος του που είναι σαν κιθαρίστας. Και αυτό συμβαίνει γιατί δεν έχει βάλει πρώτα το πάθος του για την κιθάρα και μετά ξέρω εγώ αυτό που λέμε καριέρα ή μπράβο, ξέρω εγώ. Είναι τρελάκιας κιθαρίστας έφηβος. Έχει δηλαδή την τρέλα που είχε ας πούμε όταν τον βλέπεις τώρα για τον εγώ τώρα έχω δει φωτός άλλη πόντι λάιβ, πιτσιρικά ας πούμε. Την τρέλα που είχε και το δόσιμο ας πούμε πάνω. Το ίδιο πράγμα βλέπεις και τώρα που είναι, ξέρω εγώ, μεγάλος. Έχει την ίδια εφηβική τρέλα με την κιθάρα. Και δεν έβαλε ποτέ, ξέρεις, εγώ τώρα θα τη δω καριέρα. Και γι' αυτό τον λόγο και όλα σηκώθηκε και έφυγε από τον Τζικ Κορέα. Δηλαδή, τσακωθήκαν εκεί. Ναι, δεν ήθελε. Και έστειλε, ας πούμε, τον Φράγκα πάνω στη θέση. Ως εκδίκησε τον έστειλε. Αλλά δεν ήξε, το ξέρεις αυτό. Κατέστρεψε ένα. Ναι, γιατί. Και τον Κορία τον κατέστρεψε. Ναι, αλλά δεν ήξερε ότι ο Φράγκα. Το κακό ποιο ήταν. Ότι έστειλε, λέει, θα στείλω ένα κινητό. Δεν του. Άκου να δει τώρα. Δεν του άρεσε όπως έπαιζε ο Φράγκα Μπάλα. Δηλαδή, επειδή ο Σκότ Χέντερσον. Φράγκα Μπάλα είναι πολύ τετράγωνο. Είναι πιο τετράγωνο. Είναι πολύ τετράγωνο. Δεν του αρέσει. Ο Σκότ Χέντερσον είναι πολύ μεγάλη παιχτούρα. Για τον Σκότ Χέντερσον. Ότι έχει πει ο Σκότ Χέντερσον. Δεν τα λέω εγώ αυτά. Δεν του άρεσε το blues boss όπως το έπαιζε ο Σκότ Χέντερσον. Αλλά τι γίνεται. Και το στέλνει τον Καμπάλ. Στέλνει στη θέση του Καμπάλ. Τώρα τι γίνεται. Δεν ήξερε τον Καμπάλ όταν ήταν μικρό ήθελε να γίνει ο Τζι Κορέα. Έπαιζε πιάνο και μετά ξαναγύρισε στην κιθάρα. Και πήγε στο Τζι Κορέα και ήξερε όλα τα κομμάτια του Τζι Κορέα. Αυτό με πλάκα με χάρη, respect, γιατί πρώτη φορά τα ακούω αυτά. Ναι, και έπαιζε να πούμε. Το πιάνο, καμπάνι, ναι, ήθελε να γίνει Τζι Κορέα. Ήθελε να γίνει Τζι Κορέα μικρό. Ήταν άρρωστο με τον Τζι Κορέα. Και ήξερε όλα τα κομμάτια του. Δηλαδή, αλλά επειδή κατάλαβε ότι δεν θα γίνει ποτέ ας πούμε, στο πιάνο με το όζο, ξαναγύρισε στην κιθάρα. Και πήγε, πρόσεξε να δει, πήγε ας πούμε αντικαταστάτη του Κέντερσον. Και πηγαίνει εκεί και ήξερε όλα τα κομμάτια του. Όλα. Του λέει αυτό το ξέρει. Και τα παίζει όλα. Όλα τα κομμάτια. Τον παίρνει Κορέα. Ήρθε. Τέλο. Και τέλο. Δηλαδή, ό,τι κομμάτι του ζήτησε, μπήκε α πούμε, τα έπαιξε ακριβώ. Ναι, όλα, τίποτα. Λες και μία και έξω. Εντάξει. Και διαβάζει και καταπληκτικά ο Καμπάλ. Ο Καμπάλ, ναι. Αυτό το είδα μπροστά μου. Πε το, για να καταλάβουν το επίπεδο. Το είδα μπροστά μου. Αυτό όταν πήγαμε στο Φακανά να το δω. Του Φακανά τα κομμάτια είναι πολύ δύσκολα. Αν τα δει στην παρτιτούρα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Λοιπόν, ο τύπος τα έβαλε όπως και ο Μίτς Φόρμαν, ο πιανίστας, το ίδιο έκανε παιδί. Τα διαβάσανε επί τόπου real time. Και αυτό είναι την κιθάρα με τα γαλάκια. Αυτό δεν μπορώ να το πιστέψω δηλαδή. Λέω, δεν είναι δυνατόν να υπάρχει τέτοιος κιθαρίστας. Κι όμως, Δεν μας άνε αυτοί. Για ένα πολύ μεγάλο διαβαστή τώρα, έτσι να το πούμε σαν ανέκδοτο. Όταν άκουσε ο Ζάνι Κοντή το Χότσγουορθ. Διαβάζω Χότσγουορθ. Όχι, σου πω τώρα, ψιλοτρελάθηκε. Και του λέει, σε θέλω, του λέει, θα έρθει στο LA την εποχή που έγραφε το Ενιγματικό σου. Είχε τον Τάρι στο έργο. Του λέει, έπαρε ένα κοιτάζα, θέλω, του λέει, να παίξει όλο καλό. Έρχεται, λέει, ο Χότσγουορθ τότε στο LA, έρχεται στο στούντιο αυτό και του βγάζω, λέει, τις παρτιτούρες μπροστά και μου λέει ο Χότσγουορθ, τι είναι αυτό. Και, ζητούσε λέει να του πω τι είναι το κλειδί του Σόλ. Όχι, υπάρχει αυτό που σου λέω, είναι interview του Ζάνι Κοντή, υπάρχει και στο YouTube, έτσι. Και λέει δεν ήξερε λέει το κλειδί του Σόλ, ας πούμε. Και του λέει και τι έγινε. Του λέει, εντάξει για αυτό που άκουσα, ας πούμε, δεν το είχα ξανακούσει ποτέ. Τώρα πια θα μιλάω κεφάλαιο. Εντάξει, το τέρας το ίδιο. Το τέρας το ίδιο. Εκεί σταματήσει η κιθάρα. Πω, πριν ας πούμε για το Χέντερσον. Ο Χέντερσον, την εποχή που ήταν στα πικ του, έλεγε στενοχωρημένος ας πούμε ότι δυστυχώς παίζει μόνο Χόρσγουορ κιθάρα. Δυστυχώς. Κανείς μας δεν παίζει κιθάρα. Δηλαδή ήταν τόσο τρελαμένος με τον άλλο Χόρσγουορ που
Δηλαδή ένα τέτοιο μεγάλο παίκτη που πριν προσκυνούσαμε. Ναι, εντάξει, όλοι ήταν. Ναι, ήταν μοναδικό. Εντάξει, ο Χόλσγορθ. Βέβαια, πέθανε άπορο, α πούμε. Να το σημειώσουμε αυτό. Πέθανε άπορο. Με μαζέψανε χρήματα. Αυτό είναι τραγικό. Εντάξει, ξέρει ότι κάνανε έκκληση στο Facebook και μαζεύτηκαν σε μία μέρα 70.000 δολάρια. Μαζέψαν σε μία μέρα μόνο. Από όλε τι πλευρέ το φαινόμενο αυτό, αλλά. Εντάξει, η εκτίμηση, είναι άλλο. Από τους κιθαρίστες ήταν απεριόριστη, από ό,τι φάνηκε, έτσι. Μετά, ας πούμε, έλεγαν ο μεγαλύτερος. Είπαν όλοι, δηλαδή δεν υπήρχε ένας. Αλλά ένα από τα σύγχρονα παραδείγματα, είχαμε πολύ καιρό να δούμε. Αλλά πέρσι, πρόπερσι, που έπρεπε, ξαφνικά είδαμε μέσα στο Facebook ότι από την οικογένειά του κάτι κόρες, κάτι αυτά. Κόρες, έχει δύο κόρες. Να μαζέψουν κάτι χρήματα. Είχαμε πολλά χρόνια, εντάξει, λέγαμε δεν έχει, ξέρεις το είναι, δεν έχει τη δυνατότητα να κάνει πράγματα, αλλά τέλος πάντων, όχι σε αυτό το σημείο, που ήταν... Δυστυχώς η μουσική του άλλα, έτσι, ήταν αντιεμπορική. Δεν τον ενδιαφέρε καθόλου, το εμπορικό του ενδιαφέρε να κάνει μόνο αυτό που ήθελε αυτός. Αντιεμπορική, τώρα εντάξει, μην το ανοίξουμε σαν θέμα, ας πούμε, δηλαδή να συνδέσουμε το ότι την οικονομική μόνο με το αντιεμπορικό υπάρχουν και άλλοι που κινούνται, μάλλον δεν ξέρω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, πάντως ας πούμε έτσι δεν ήταν. Ότι ο Χόλσγουορθ ήταν κιθαρίστας του Σλόου Φορτιτού που παίζανε ας πούμε και γεμίζανε στάδια. Σηκώθηκε και έφυγε λοιπόν. Γιατί δεν μπορούσε. Μετά από τρεις συναυλίες. Δεν άντεχε. Τον κόσμο. Έτσι, δεν ήθελε να βλέπει πολύ κόσμο. Δεν τον Φορτιτού, τον είχαν πάρει που είχε παίξει στον Καραντί το δίσκο. Δεν το ήξερα. Έχει παίξει μέσα τρομερά έτσι, και σε εμπορικά κομμάτια. Δεν ξέρω με UK είχε παίξει. Καλά, η UK ήταν το μεγαλύτερο super group progressive της Αγγλίας που είχε περάσει. Σε παίξει δίσκο που έχουν κάνει αριστούργημα. Αριστούργημα. Με τους UK δεν γούστα ο Άλλαν. Έφυγε, και τους UK έφυγε. Για το ύψος του, για χιλιάδες. Θυμάμαι ότι παίξανε στο Στοκχόλμη το 1979 και ήταν sold out, ας πούμε, ένα μήνα πριν. Στο ποσό ποιος, δηλαδή. Ναι, και ήταν το νούμερο ένα pro group. Ο Σάπα, ο Μάις, για τέτοια φάση. Αλλά δεν ήταν ο Άλλαν για μεγάλο... Δεν ήταν η φάση. Για μεγάλα όντρυπη, για μεγάλα κρατήρια, ας πούμε. Δεν γούσταρε ο ίδιος. Θα το εξερευνήσουμε, μάλλον θέλει πολύ κουβέντα αυτό για να... Δεν τελειώνει ποτέ. Είχε πρόβλημα. Είχε αγοραφοβία. Το θέμα αυτό διαχειρισμού, θέμα προσωπικότητας, ας πούμε, συνδέεται ακόμα και με το Χέντερσον που λέγαμε. Δηλαδή, ο Χέντερσον και πολλοί κάποιοι, παρόμοιοι σαν αυτόν, δεν αντέχουν. Δηλαδή για να κάνει μια καριέρα και σαν κιθάρα μόνο, όχι μόνο σαν αυτό. Δηλαδή να είσαι δίπλα στου τζικορίες αυτά. Δηλαδή πρέπει να μην κάνω ό,τι πρέπει να γίνει. Δηλαδή πρέπει να διατεθείς 100%. Σωστή. Δεν έχει τώρα δεν μπορώ, τώρα δεν μπορώ. Έτσι, έχει ας πούμε ένα πρόγραμμα το οποίο πάει μπροστά ατελείωτο. Ατελείωτο. Εντάξει. Δηλαδή πρέπει να σβήσεις. Ναι. Να έχεις τόσο τρέλα για το να κάνεις ναύα και να σβήσεις τελείως την προσωπική σου ζωή. Κάτι που. Άτομα, ας πούμε, πολλοί δεν το φτάνουν. Το φτάνουν σε ένα σημείο, υπάρχουν μερικοί που το φτάνουν μόλις κάνουν κάτι, σου λέει εντάξει, είμαι ικανοποιημένο με αυτό που έκανα τώρα, δηλαδή δεν μπορώ άλλο. Τρέκα εκεί, τρέκα, κάνε. Αυτοί που ήταν στην Electric Band. Είναι σεβασμό να πω κάτι τώρα σε αυτό. Γιατί θα παίξανε. Όταν ήταν η Βάσο Δημητρίου στο Μάης, ο Χέντερσον πλέον ήταν καθηγητής, δεν ήταν. Γιατί όταν ήταν ο Μπαξεβανάκης, ο δάσκαλός μου, ήταν μαθητής ο Χέντερσον εκεί. Όταν πήγε ο γιο του Κουτσόγλου, ήταν καθηγητής πια. Ήταν δάσκαλος. Έχω και τέτοια σε μια εβδομάδα. Κάποια στιγμή η Βάσο έβλεπε το φωτάκι του διαμερίσματος εκεί του Χέντερσον ανοιχτό μέχρι τις 4 το πρωί. Τα μεσάνυχτα. Τι κάνει τόσες ώρες εκεί πάνω, ας πούμε. Τελικά τι έκανε. Μελετούσε για τον τσιγκορία. Δηλαδή, έχουν απαιτήσει. Δηλαδή, αυτό το σόλο που ακούσαμε εμείς στο. Δεν θυμάμαι το κομμάτι. Αυτό το. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Που ήταν λίγο τη Ισπάνη περίοδο. Θυμόσαστε το σόλο εκεί. Δηλαδή, εγώ. Δεν το έκανα τρασκρίψιο, στενοχωρήθηκα που δεν το έκανα γιατί ήταν. Απίστευτο όλο το θέμα εκεί πέρα. Έχετε δει ένα live. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει έτσι. Δηλαδή,
Έχετε δει ένα live? Όχι ότι είναι, είναι ελεύθερο στο Βερολίνο. Αλλά πόσες φορές έπαιξε για να μπορέσει. Ανταγωνιστικά. Δηλαδή η θέση σου είναι, δηλαδή περιμένουν από πίσω να σου τραβά τα πόδια. Δηλαδή πρέπει να παίξει. Όχι θα το παίξω, εντάξει πάμε τώρα και θα παίξω καλά όπω συνηθίζουμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Είσαι πολύ μέσα εδώ και θα το κάνουμε. Ναι, ναι. Πάρα πολύ. Μιλάμε για Αμερική τώρα. Ο ανταγωνισμό είναι ζώδιο. Ναι, εδώ είμαστε πολύ χαλαροί. Πάντω εκ των πραγμάτων. Εκ των πραγμάτων φάνηκε ότι δεν ήταν τόσο σκληρό ο ανταγωνισμό. Ποιο? Ο Φράγκα Μπάλ πήγε. Γιατί, ναι, αλλά τον έστειλε ο Σκοτ Χέντερσον. Τον έστειλε, αλλά ο άλλο. Ήταν... Γιατί τσακώθηκε με τον Πορεία και του λέει: ρε, εσύ, του λέει, άσε μα, θα πάω να φύγω. Άντε, γεια, σου στείλω άλλο. Γιατί τσακώθηκε. Και έφυγε, θε να σου πω. Μα γιατί. Το ότι τσακώθηκε με τον Πορεία δεν είναι τσακώθηκε για το Λαμινόρε. Τσακωθήκανε. Τσακωθήκανε γιατί ήταν πολύ έγκλητη η ζωή του κατά τη διάρκεια. Τον άλλο περιέλεψε. Τον άλλο περιέλεψε. Τι ακριβώ ήταν η φάση. Ο Χέντερσον. Για αυτά που άκουσα. Εννοείται. Μπορεί να ακολουθήσει προγράμματα. Για να πα μαζί του πρέπει και την ώρα να πα είναι σε πρόγραμμα. Δεν θα πω έχει μια ώρα να γυρίσει. Σε πρόγραμμα. Θα περιμένει κάτω εκεί, όχι κάθε τόσο. Πού είναι ο Χέντερσον έρχεται. Πού είναι ο Χέντερσον έρχεται. Τι ακριβώ. Τι ακριβώ έκανε. Αλλά θα πούμε ότι ήταν πολύ άσωτη η ζωή του όταν ήταν με τον Τζίμ Πορεία και αυτό το λόγο τσακωθήκανε. Και έφυγε και του λέει, μετράζει το άλλο, μετράζει αντικαταστάτη. Επειδή δεν είμαστε 100% σίγουρα, γιατί είμαστε το λέμε. Γιατί για τα άλλα είμαστε και τα λέμε, Λεχάρη. Ναι, για τα άλλα είμαστε. Να σου πω κάτι, ακόμα και ακόμα και ποτό να είναι. Εγώ να σου πω ένα παράδειγμα με στην Ελλάδα. Ένας πολύ καλός κιθαρίστας που δούλευε κάποτε μαζί μας, δεν θα πούμε ονόματα, δεν ήρθε, δηλαδή τον περιμένουμε στο ξενοδοχείο να πούμε για δουλειά και δεν ήρθε. Μου λέει κάποιος, μου λέει δεν πας να δεις τι κάνει πάνω. Εγώ και τον βλέπω στο κρεβάτι, είχε ετοιμαστεί, αλλά από το πολύ αλκοόλ ήταν τα πόδια κάτω και είχε πέσει στο κρεβάτι και κοιμόταν. Αυτό έγινε δύο-τρεις φορές. Έχει πλάκα τη μία φορά λίγο, αλλά μέσα σε μία οργανωμένη κατάσταση δεν έχει καθόλου πλέον. Ναι, εντάξει. Μετά και ο άλλος που τον βλέπει έτσι δεν ξέρει αν θα αποδώσει τη δουλειά μετά. Εντάξει, ακόμα και να αποδώσει τους παίρνουν διάφορα. Λέει εντάξει. Ένα πέντε μέρες όλα δεν θα ήθελα νομίζω και για τον ελληνικό χώρο επαγγελματικό, δουλειά, συναυλίες και όλα αυτά. Πόσο ρόλο παίζει η συμπεριφορά σου, η κοινωνική, όχι η δικιά σου, με την εμπειρία σου δηλαδή, σαν η κοινωνικότητά σου ή ας πούμε ο τρόπος σου τέλος πάντων και αυτά, είναι πλέον μέρος. Ναι, είναι μέρος. Γιατί είναι ανθρώπινη η σχέση σε όλα τα υπόλοιπα, πέρα από εκεί που παίζεις. Βέβαια. Άρα δηλαδή μπορεί ένας καλός μουσικός να μην έχει, γιατί είναι εσωστρεφής ή γιατί είναι εξωστρεφής ή έχει, αλλά δεν μπορεί να επικοινωνήσει με άλλους. Δεν ταιριάζουν τα ρούχα του, δεν είναι τα χνότα του. Ακόμα και μια ματιά ο ένας με τον άλλο, δηλαδή νομίζω ότι σε κοιτάει στραβά ή αυτό. Και αυτό κάνει πάρα πολύ. Άρα, δηλαδή και εδώ πέρα στι δουλειέ, για να δουλέψει, για να είσαι αυτά, πρέπει να βρει έναν τρόπο να. Ναι. Και νομίζω είναι και το σωστό αυτό. Δηλαδή, γιατί το λέω, μπορεί ένα από εμά να θέλει να κάνει κάτι. Έτσι και επιλέγει κάποιου ανθρώπου. Γιατί τους γουστάρει πραγματικά, δεν είναι ότι το κάνει. Και ξαφνικά επειδή τους ξέρει και σαν προσωπικότητες, του βγάζουν οι δύο στραβές. Έτσι. Εσύ που κάνεις τη δικιά σου τη δουλειά, σε ενδιαφέρει που οι άλλοι δεν είναι στο κλίμα. Γι' αυτό δεν πρέπει να παρεξηγούμε τους άλλους που θέλουν εμείς να είμαστε εμείς στο κλίμα. Καταλάβεις. Τώρα, εντάξει, μπορεί να είναι και, πώς να σου πω, να είναι δύσκολο να είναι μέρος της δουλειάς αυτό, αν το κάνεις. Και εγώ δεν είμαι και πολύ. Δεν είμαι ο τύπος που κάνει φίλες με όλους. Έτσι. Δεν ξέρεις άλλωστε. Δεν είμαι τόσο κοινωνικός, αλλά τουλάχιστον να μην ενοχλώ. Μέχρι ενός σημείου δηλαδή. Εντάξει, αυτό είναι το. Έχει δίκιο. Δηλαδή. Έχει ισορροπήσει πάρα πολύ καλά από εσάς. Ναι, ναι. Τι λέγαμε τώρα, το τελευταίο, εκτός από τη συμπεριφορά του ανθρώπου, τι άλλο συζητάγατε τώρα? Στο διάλειμμα, αυτό με το τρίο και το κουαρτέτο, τι είπατε τώρα? Είπαμε ότι, ναι, το... Πες του κι αυτό. Κάποιο, δηλαδή το τρίο, ναι, το τρίο είναι κάτι πολύ δύσκολο. Βέβαια, πολύ ελεύθερο. Έχει ναι, εμένα νομίζω το τρίο είναι το αγαπημένο μου σχήμα. Είναι ωραίο, αλλά τι είναι, είναι δύσκολο γιατί
δεν έχει πολλές, δεν έχει περιθώριο για ανάσεις πολλές. Ναι. Όταν προστίθεται ένα ακόμη άτομο, ναι, αλλάζουν τα πράγματα. Ναι. Όσο προστίθεται, αλλάζουν πιο πολύ, έτσι. Ναι. Στη full big band, ας πούμε, πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένα πια τα πράγματα. Ναι, ναι, μετρημένα. Έτσι, πολύ μετρημένα. Κουτιά. Οπότε, ο μουσικός πρέπει να είναι πειθαρχημένος. Δηλαδή, δεν για είναι όσο προχωράς εννοείς. Μπράβο. Ναι. Μπράβο, αυτό ήταν... Ναι. Πολύ ωραίο ρε Σάβα, ναι, ναι, δηλαδή έτσι όπως το έθεσες, δηλαδή ναι, ότι όσο μεγάλο, ένας μουσικός για να παίξει σε ένα σχήμα μεγάλο πρέπει να, είναι, να έχει πειθαρχία, ναι, ναι, αυτό ναι. Να προσφέρει δηλαδή, να βάζει χρώματα που να πιάνουν τόπο, να μην βρωμίζουν. Ναι. Δηλαδή η πολλή πληροφορία κατά φορά, όταν ακούει ο άλλος, δεν είναι ότι εμείς παίζουμε, ο άλλος όμως ακούει, πρέπει να γίνεις ακροατής. Όλο. Μουσικός. Μέσα στο πράγμα. Δηλαδή μουσικός, ας πούμε, όχι. Να βλέπεις και τη γυθάρα, να βλέπεις και το τι γίνεται και το τι γίνεται γενικά. Να ρωτήσω για να φύγουμε έτσι γρήγορα και να πάμε σε ένα κιθαριστικό. Δηλαδή, σε καλεί κάποιος για μια δουλειά, για ένα στούντιο, για μια περιοδία. Τι παίρνεις μαζί σου, το χειρουχά. Ναι, από γράφετε. Ναι, ναι. Γράφετε. Ναι, ρε Τάκη. Εσείς γράφετε. Αυτό και 5 λεπτά σου κοπεί. Είναι καταγεγραμμένο και ό,τι το λέμε και το γράφουμε. Τι παίρνει μαζί, δηλαδή, τι ήταν αυτό, δεν ξέρω. Θα μου πει, δεν ξέρω, ξέρω κάπου θα πάω, αφού με έχει πάρει κάποιο, ξέρω. Δηλαδή, αν είναι ένα setup σου. Αν είναι στούντιο, ναι, πα για να αντιμετωπίσει, α πούμε, ναι, ένα setup, α πούμε. Δηλαδή... Παλιά όταν μου λέγανε, ας πούμε, έχουμε στούντιο, επειδή γράφαμε τα πάντα, δεν ρώταγα καν. Αν πήγαινε στούντιο, δηλαδή έχω στούντιο, δεν ξέρω τι θα κάνω. Ένα αυτοκίνητο φόρτωνε. Φόρτωνε ένα αυτοκίνητο, πραγματικά. Γιατί φόρτωνα μηχανήματα, δύο ηλεκτρικέ. Ακουστική, 12χρονη, κλασική. Μόνο αυτά, μόνο ενός κιθάρες να βάλεις, ναι, για τις στίκες. Ήταν πολλά. Τώρα που έχουν πέσει δουλειές, ρωτάω, χρειαζόμαστε 12χρονη. Όχι, κλασική όχι. Εντάξει, παίρνουμε την ακουστική και την ηλεκτρική. Εντάξει, ναι, αν είναι live, μόνο την ηλεκτρική με τους ήχους μου. Τώρα το setup που δουλεύεις, ας πούμε, έτσι για να, ναι, μπούμε λίγο εκεί. Να κάνω μια παρένθεση εδώ. Να σου πω κάτι που δεν το ξέρετε. Σε μάλλον εδώ. Δεν το ξέρετε για το Σάββα. Να σου πω κάτι για το Σάββα που δεν το ξέρετε. Επειδή μιλάτε για μηχανήματα. Ότι δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να μαθαίνει τα πετάλια τόσο γρήγορα. Δηλαδή, του βάζεις ένα σύνθη πετάλι κάτω, ας πούμε, και το έχει μάθει μέσα σε μισή ώρα. Για τέτοια φάση. Είναι, δηλαδή έχει τεράστια ευκαιρία στα πετάλια. Αυτό το πράγμα που σας λέω είναι γενικά ψιλο-legend μέσα στη νύχτα, ας πούμε, για αυτή την ικανότητα που έχει. Δηλαδή, του βάζει ένα πετάλι το οποίο δεν το έχει ξαναδεί. Δηλαδή το μοντάρι, ας πούμε, σε... Φάει ώρες. Ακριβώς. Αυτό θέλω να σου πω. Οπότε, εγώ... Που σε πήρε και ναι, σου λέει ότι έχει καψουρευτεί. Ναι. Γιατί σου είπα ότι έχω καψουρευτεί κι εγώ ένα. Ένα άλλο. Να πούμε, που λες το πλάσμα και σου πει. Ένα άλλο, ναι, αλλά... Ο Σάββας ένα άλλο να μας πεις λίγα λόγια για αυτό το μετάλλι που το πήρες τώρα τελευταίο. Εντάξει, δεν ήταν... Αυτό ήταν ένα... Δεν ήταν ιδιαίτερη καψούρα, έτσι να το πούμε. Απλά είναι ένα πολύ μικρό πετάλι. Είναι εύκολο. Όχι, ναι, γιατί με διευκολύνει ότι θα το βάλω μέσα στη θήκη της κιθάρας και να πάω για δουλειά. Αυτό εννοούσα. Δηλαδή έχει ήχους που παλιά είχαν το 8-6 Stone. Μη πεις εταιρεία. Εντάξει, ναι, καλό. Όχι, είναι της πολύ γνωστής εταιρείας που έχει βγάλει και εκεί, ναι. Είναι τι, δηλαδή πάνω στο στυλ του Helix και σε αυτό, δηλαδή απλά...
Ναι, νομίζω ότι έχουν πάει πολύ καλά. Δεν είναι φτηνό. Ναι, δεν είναι φτηνό μετάλλι. Δεν είναι φτηνό, δεν είναι όμως. 700 Εντάξει, έχει 2-3 πακέτα νομίζω. Δηλαδή ναι, έχει, ναι, δεν είναι ένα. Μπορεί να ξεκινάει από 480, έχει με 600. Ναι. Δηλαδή, αυτό είναι το πιο καινούργιο που έχει βγει. Πόσο να κάνει. Βασικά, 700 ευρώ. Είναι ένα πετάλι που είναι πετάλια μέσα. 600 ευρώ. Ένα πετάλι που είναι πετάλια μέσα. Δηλαδή σου λέει το βάζω στην τσέπη και είναι πετάλι οικονομική συσκευασία. Οικονομική συσκευασία. Μικράκι, αλλά είναι. Δηλαδή είναι και βασικά από όλα, τώρα είναι κάποια μεγάλα. Δεν είναι, είναι 600 ευρώ. Το οποίο αυτό έχει τι, ας πούμε. Πάντα, έχει δηλαδή τύπου εφέ, delay modulation, events, ξέρω εγώ και διάφορα. Και ενισχυτές πολλά. Ενισχυτές. Και παίρνουν και τα IR, τα... τα impulse, response. Παίρνει, ας πούμε, μπορείς να βάλεις reverb δικά σου. Καμπίνες δικές σου, μπορείς να φορτώσεις, να ηχογραφήσεις την καμπίνα τη δικιά σου από το σπίτι. Πού το βάζεις, το βάζεις κατευθείαν, το δίνεις στην κονσόλα κατευθείαν με DI, γιατί φαντάζομαι έχει DI. Με DI, όχι, με DI. Ναι, γιατί αυτό δεν έχει δικό του, ναι. Είναι τόσο μικρό που δεν είχε χώρο να βάλουν και... Δεν θα έκανα 50% παραπάνω. Όχι, δεν έχει χώρο. Οπότε το στέλνεις στην κονσόλα, το στέλνεις στεροφωνικά, ομοφωνικά και δύο μόνιτορ. Με ακουστικά. Αν ακουστικά παίζεις. Παίζεις περισσότερο με ακουστικά ή με δουλειές τώρα. Γιατί έτσι είναι πιο βολικά ή το έχεις συνηθίσει. Νομίζω ότι στις δουλειές από τότε που τα έβαλα εγώ δεν τα έβγαλα. Γιατί κάνεις και τη μίξη όπως θέλεις. Όπως θέλω εγώ. Ενώ με τα monitor πάντα γινόταν. Ναι, κάποιος ήθελε να παίξει πιο δυνατά, το τρώγαν όλοι. Τώρα δεν το τρώνε όλοι. Τον ρυθμίζεις εσύ. Έχει το κονσολάκι σου μπροστά και τον βάζει εκεί που θέλει. Αυτό που λένε ότι ας πούμε, νιώθει κάποιο πιο λίγο αποκομμένο από το. Έτσι, είναι θέμα μίξη, είναι θέμα λίγο συνήθεια με τα AR monitor να παίξει. Ναι, νομίζω η απομόνωση είναι πιο πολύ με τον, με τον κόσμο, δηλαδή να ακούς αν θα πει κάποιο κάτι. Ας πούμε. Η απομόνωση από το χώρο που έχει. Δηλαδή έχει συνηθίσει αυτή την αίσθηση. Ναι, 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 ναι. Αλλά είναι συνήθεια. Εγώ εντάξει, εγώ μια-δύο φορές έχω παίξει και νιώθω ότι δεν μπορώ να ξεχάσω το ένα κάνω. Κοίτα, δεν έτυχε ποτέ. Αυτό που κάνετε εσείς όμως είναι κάτι άλλο. Ναι, ναι, δεν, δηλαδή δεν θεωρείται μια. Δεν μπορώ να το φέρω σε, σε σημείο τόσο καλό που το, εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Γιατί μπορούμε να πάμε να στήσουμε στις 7 η ώρα και να παίξουμε στις 9. Δηλαδή δεν έχουμε πολλά περιθώρια για να φτιάξουμε ήχο. Έχετε άλλο, άλλη αγάπη για αυτό που έχει. Κάνετε και άλλο... Ναι. Έχει τα δικά του κόλπα. Ναι, έχει τα δικά του κόλπα. Ακουστικές κιθάρες. Τι έχω ή... Τι έχεις. Ακουστικές έχω τέλειο. Έχεις τέλειο, ποιο μοντέλο. Άλλαξα 2-3, έφτασα στην 8-10 και τελικά την έκανα ανταλλαγή με μία signature Joel. Έτσι λέγεται, μια κοπέλα που την είχε παραγγείλει. Γνωστή εννοείται, έτσι, γιατί να τη φτιάξει ο Taylor. Και νομίζω ότι ήταν η καλύτερη γυθαρά που είχε κάτσει ποτέ τη ζωή μου. Την οποία τη χρησιμοποιείς και στις ηχογραφίες. Ναι, ναι, ναι. Dreadnought, στυλ... Grado Tenorio. Πιο μαζεμένη. Είναι λίγο πιο σολιστική. Και μια όχι, είναι το... Για strumming. Ναι, ναι, για strumming, για... Δεν νομίζω ότι πιο μεγάλες, τα πιο μεγάλα σκάφη έχουν καλύτερο strumming. Νομίζω ότι όσο μικραίνει το ηχείο της κιθάρας, κάνει ήχο, δηλαδή όπως λέμε τα κιθαρόνια, το βλέπεις ένα τέτοιο και έχει έναν ήχο που το ξέρετε και είναι πιο, το λέω πιο σολιστικό, γιατί μια καλή dreadnought, ξέρω εγώ, να έχει δει, να ξεσπάσει πιο κάτω και εντάξει, είναι λίγο πιο αδυνατισμένος από αυτή την πλευρά. Αυτή η αλήθεια είναι ότι... Αλλά είναι και θέμα κατασκευής. Ναι, ναι, ναι. Έχει... Είναι κάτι περίεργο. Ίσως να είναι και... Να μου κάτσε στην ιδιοσυγκρασία τη δικιά μου. Γιατί εγώ το ελέγχω από το χέρι αυτό. Δηλαδή θέλω να είναι επιθετικός ο ήχος της κιθάρας και να το μαλακώσω εγώ. Και όταν θέλω επίθεση να το έχω. Ξέρεις. Οπότε αυτή συνδυάζει και τα δύο. Δεν είναι τόσο σολιστική. Τα πιο μικρά είναι πιο σολιστικά. Έχεις δίκιο. Δηλαδή, αν θέλαμε να κάνουμε πιο παχύ σόλο, πέραμε κιθαρόνι τη στήριξη. Ήταν πιο παχύ, όντως. Τώρα είναι, ξέρεις, είναι και νομίζω η ακουστική κιθάρα είναι τόσο μεγάλο. Είναι και αυτή ένα κεφάλαιο. Ένα κεφάλαιο μόνο της, ας πούμε. Εγώ νομίζω οικονομικά δεν μπορούσα να είμαι
καλυμμένο από όλα. Δεν μου λε, άμα έχει μια κιθάρα που την έχει καψουρευτεί και δεν την έχει και λε, πω θέλω αυτή την κιθάρα και. Ναι, ναι. Αρκετέ. Τι για πε μα μερικέ. Δεν έχω βγάλει μια πολύ καλή κίψη. Τι και ποιο θα ήθελε, ξέρω εγώ, 3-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 
φεντεράκια σου. Βασικά. Σα το λέω. Δεν χρησιμοποιείς όμως κάτω τις φέτες στο σπίτι. 62, 64. Εκεί, από 64 μέχρι 67, 68. Δηλαδή, ό,τι έχω δει μπροστά μου. Αυτή είναι η περίοδος CBS, ας πούμε. Δεν είναι καλύτερη. Οι καλύτερες όμως δεν είναι 54 και 57. Όχι. Τα πιο γνωστά μοντέλα. Έτσι νόμιζα και εγώ ότι όσο πιο παλιά πηγαίνανε, αλλά γίνεται. Το ξέρετε όλοι το σπίτι, το κοντάκι. Ναι. Λουπάκι, και τι δήλωση είχε. Αυτό ίσω να έχει την καλύτερη τηλεκάστα που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Την πήρε σε 10.000 λίρες και είναι του 62. Είναι... Τέλεια. Ναι, ναι. Ήταν στρατοκάστερ εγώ από παλιές που έχω πιάσει στα χέρια μου. Να σου πω ότι τρεις στρατοκάστερ που μου έχουν εντυπωσιάσει εμένα. Που τι έχω παίξει, μιλάω. Δεν λέω έχω ακούσει άπειρες. Έχω παίξει τη στρατοκάστερ του Υπόλυτου, του 64, του Υπόλυτου, την στρατοκάστερ του 64 του Καραμπελά, του Σταύρου, και έχω πιάσει όταν είχε φέρει την κιθάρα του για επισκευή ο Μπαλταζάνης στο Μίτσο και του Μπαλταζάνη, και τον Μπαλταζάνη. Αυτές τις τρεις έχω πιάσει στα χέρια μου που έχω εντυπωσιαστεί. Αυτές τις τρεις κιθάρες έχω εντυπωσιαστεί. 64. Ναι, 64 είναι και αυτές. Και οι τρεις που έχω πιάσει είναι 64 αυτές που έχω εντυπωσιαστεί. Ναι. Με στρατοκάστα. Δηλαδή, αν μου έλεγες ένα όργανο που δηλαδή θα ήθελα, θα έλεγα δώστε μου μία από αυτές τις τρεις. Δεν εντάξει, εγώ έχω στρατοκάστερ με τον ήχο του Γιάννη. Τότε, δεν ξέρω, πρέπει να είναι από τους Παρθαλές. Ναι, ναι, ναι. Σου μιλάω για αρχές 70. Λέμε όμως για αυτή που έχεις πιάσει εσύ στα χέρια σου. Αυτή που έχεις πιάσει. Ναι, για αυτό σου ήχο. Πολύ ιδιαίτερο ήχο. Στον εργαστό σπίτι του. Ναι, εντάξει. Αν έχεις την έχει την ήχες. Μιλάμε αυτά για το όργανο. Ναι, ναι, ναι. Κάτσε πιάσει στη Στοκχόλμη. Ναι. Την κιθάρα του Γιάννη. Την είχε πουλήσει ο Γιάννης, ε. Στο Σούκι, ναι. Σπύρο, ναι. Επίσης μια Telecaster. Άλλος, την οποία, άλλος μεγάλος κιθάρης, ας πούμε. Πολύ μήναμε λίγο, ας πούμε. Σπύρος Σουκής. Όχι. Ο Σπαθάς. Σπάθασε, έχουμε αναφερθεί άπειρες φορές. Και βέβαια ο μεγαλύτερος legend στην Ελλάδα. Να κάνω μια διευκρίνηση εδώ και μιλάμε μόνο για rock blues κιθαρίστες. Έτσι, γιατί υπάρχει ένας, για μένα, από τους μεγαλύτερους κιθαρίστες, έτσι, αν είναι jazz κιθαρίστας, ο Λάκης ο Ζωής. Έτσι, για μένα ήταν, ας πούμε, εάν μου έλεγες πες μου ένα κιθαρίστα rock blues, με τη μία θα σου έλεγα το Γιάννη το Σπάθη. Και αν μου έλεγες πες μου τάκι ένα jazz κιθαρίστα, θα σου έλεγα ο Λάκης ο Ζωής. Έτσι, δηλαδή, είναι οι δύο κιθαρίστες που πραγματικά, ας πούμε, τους έχω ζήσει πιτσιρικάς και τον Γιάννη, ας πούμε, ακόμη τον ακούω και τον Λάκη, τον ακούω πάρα πολύ. Και πραγματικά το παίξιμό τους, εάν έχουμε παίξει... Όχι, ο Λάκης ο Ζωής με τον Γιάννη Σπάθη είχε τύχει. Αυτό θα το ρωτήσουμε τον ίδιο τον Λάκη τον Ζωή, όταν θα... Ελπίζω που θα να τον έχουμε μαζί μας σε μια... Λάκης ο Ζωής έχει κάνει και... Να πούμε ότι 2-3 ηχογραφίες που έχει κάνει, δηλαδή έχουν μείνει. Δηλαδή γράφουν, έχουν γράψει, δηλαδή το εσωτερικό και 2-3 ηχογραφίες έχουν μείνει, δηλαδή είναι δισκάρες, να μην λέμε τώρα, δηλαδή είναι κάτσε καλά, μπορεί ναι, και μπορεί να μην κάνει συχνά δισκούς, αλλά ό,τι έχει κάνει, έχει γράψει. Εννοείται. Εγώ νομίζω ότι αν δεν βλέπαμε, εγώ προσωπικά αν δεν έβλεπα το Λάκη να παίζει και το Σπάθα, δεν ξέρω τι θα είχα κάνει. Γιατί αυτοί με τρελάνανε τα πρώτα βήματα, ας πούμε. Ναι. Όπο τείχο είναι αυτό που κάνει αυτό το κανάλι. Ακριβώς. Έτσι όπως τα λέει ο Σάββα, δεν τον έχω Σάββα, μελετάς
Πήγε στην κακή ερώτηση. Στην πραγματικότητα με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει μόνο το. Με πιάνει κάτι εποχέ. Εντάξει, γιατί. Πόσο διάστημα τρελαίνεσαι άμα δεν έχει παίξει κιθάρα. Όταν σε πιάνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Ναι. Νομίζω ότι. Μόλις περάσουν τους 6-7 μήνες. Όχι να μην παίζω καθόλου. Να μην είσαι σε αυτά που θέλεις να κουτάει. Με πιάνει κάτι. Τώρα είμαστε αυτή τη φάση. Τώρα στη φάση που θέλεις ας πούμε έτσι κάτι να έχεις φτιάξει τα σχέδια και να πέσεις με τα μούτρα. Σε τι πράγματα ας πούμε έτσι βλέπεις ότι θα ήθελε, ότι γουστάρεις να ψαχτείς, ερευνάς ακόμα ή... Μ' αρέσουν βασικά το καλό είναι ότι... Το καλό. Εντάξει έγινε σιγά σιγά αυτό. Και εγώ είχα πιο στάνταρ κατευθύνσεις, αλλά με τα χρόνια αγάπησα διάφορα στυλ μουσικής. Να που αναφέραμε πριν το Άντζελο Ντεμπάρ, βέβαια αυτό δεν πλησιάζεται, εντάξει δεν το αγγίζω. Εντάξει, ναι. Ούτε φλαμέκο κιθαρίστες αγγίζω, γιατί είναι ολόκληρη σχολή, ας πούμε. Αλλά μπορεί κάτι να σου κάνει εντύπωση και να ψαχτείς μόνο για ένα χρόνο. Δηλαδή ψάχνεις έτσι με το Μανούς, ας πούμε. Το φλερτάρεις καθόλου, δηλαδή ναι, λιγάκι, να δεις την ναι, ιδέα ναι, του, ναι, τι ναι, γίνεται, ναι. Τι... Σε κάποια σημεία αυτούς ναι, τους ναι. Τώρα, κάποιους άλλους, ας πούμε, δηλαδή ο Ανακόσμος με βάζει πιο πολύ σε τρύπ, ας πούμε, γιατί έχει παίξει και στάνταρ, τα έχουμε ακούσει από άλλους και τα παίζει πολύ διαφορετικά. Επιτρέπει μια παρέντευση για τον Ανακόσμος. Εγώ μόνο τον ακούω τον Ανακόσμος σε ένα κομμάτι το οποίο το ξέρω, τον καταλαβαίνω. Γιατί στα δικά του κομμάτια οι αρμονίες και αυτά ναι. Είναι πολύ έτσι και εντάξει λες μπορεί να παίζει έτσι, κάνει ένα σύστημα και αυτά. Όταν τον ακούω σε ένα κομμάτι, δηλαδή μου κάνει πολύ εντύπωση, μου λέει είσαι από ξέρω τον Νουάζ, ας πούμε, που το ξέρω και το έχω δουλέψει, το έχω ρυθμίσει πολύ. Και εκεί μου κάνει πολύ μεγαλύτερη εντύπωση το πώς δουλεύει. Πώς δουλεύει το μυαλό του, δεν μπορείς να το καταλάβεις με τίποτα. Πάνω σε αυτό, γιατί στα δικά του κομμάτια δεν πάει έτσι, μπαίνει εκεί, στρίβει, κάνει. Γιατί και σε εκείνα μπορείς να καταλάβεις. Ναι, εκεί δεν μπορεί να καταλάβω, αλλά δεν μπορεί να καταλάβω γενικώ. Εδώ που ξέρω όμως μία φόρμα. Και είναι εκτός φόρμας τελείως αυτός, παθαίνει. Και βλέπω πώς προσεγγίζει τη φόρμα, δηλαδή πού υπάρχει αυτός ο ιστός που κρατάει το κομμάτι για να πάει έτσι. Εκεί πιάνει πολύ περισσότερο την ιδέα του. Αλλά τον Νουάζ πώς την πιάνει τη φόρμα, δεν μπορώ να καταλάβω εγώ πώς την πιάνει τη φόρμα του Νουάζ. Αλλά δηλαδή είναι. Ναι, έχει τη σειρά το κομμάτι, αλλά. Το improvise του Χόλτσουορθ είναι αλλιώς. Χάρη. Να τσιτάρω κάτι που είπε ο Μακλόφλι στον Άρα, του λέει ο Χόλτσουορθ, του λέει σε ακολουθώ από τότε που είμαι μικρός. Του λέει σαν σκιάς, όπου πας πάω. Από πίσω του λέει, Μεσιάδαν εγώ του λέει, εάν καταλάβαινα τι είναι αυτά που παίζεις, δεν καταλαβαίνω του λέει. Αλλιώς του λέει, θα τα έκανα κόπια όλα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Του λέει τι παίζει. Αυτό το είπε ο μεγαλύτερος κιθαρίστας εσωρή, έτσι, ας πούμε. Του είπε, ας πούμε, ότι δεν καταλαβαίνω. Τι λέω, τι παίζεις. Μα δεν καταλαβαίνω. Θέλω. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Να καταλάβω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Του λέει, το μεταξύ, ο ίδιος ο Χόλτσουορθ. Είναι σούρεαλ το παιδί, έτσι. Γράφω λέει τα κομμάτια. Και δεν μπορώ να παίξω. Δυσκολεύομαι λέει και λέω τι είναι αυτά που έγραψα, πώς θα παίξω πάνω. Ας πούμε. Καλά, ήταν πολύ τα δυνατό μου. Έτσι. Εγώ σου λίγο που το γνώρισα. Ναι, εντάξει. Εδώ πέρα, έτσι. Ναι. Και σαν νόμουν ότι εγώ ήμουν ο Χόλτσουορθ και αυτούς ήταν εγώ. Εν τω μεταξύ ξέρετε τι έκανε, πώς έγραψα τα κομμάτια, κοιτάξτε στους μουσικούς. Είχε κάτι σελίδες, α4. Και έγραφε ένα κόρτο. α7. Ναι, έτσι. Ακόρτα. Και παίζει και 250.000 ακόρτα. Έγραφε το τονικό κέντρο. Το τονικό κέντρο και μετά την στο κομμάτιο. Αυτό ήταν. Θεός, έτσι. Τι να πούμε τώρα. Αφού έχει το βίντεο που λέει, τα κόρτα είναι οικογένειες. Αλλά θα κάνουμε κάτι... Θα μου για το Σάββα. Όχι, όχι. Εννοείται και για το Σάββα. Και για το Σάββα... Μέσα από το Σάββα θα τα τσιμπάμε εμείς. Ναι, ρε, κατάλαβες. Αλλά το Σάββα τώρα τον έχουμε σε φάση ανάκριση. Δηλαδή μέσα από αυτά που μας λέει, καταλαβαίνουμε και άλλοι για το Σάββα του Χριστόδου. Θα κάνουμε ένα παιχνίδι, το οποίο το σκέφτηκα τώρα. Θα λέμε ένα κιθαρίστα ο καθένας στο Σάββα και θα μας λέει λίγα λόγια.
Γι' αυτό δηλαδή το μπουστάρω, αυτό, αυτό, εκείνο, το, τι, το, τι λέει. Ναι. Εντάξει. Έγινε. Ξεκινάω από πάτη με θύμη. Αχ, εντάξει. Από τους αγαπημένους μου κιθαρίστες, κόλλησα τόσο πολύ μαζί του στην αρχή. Έβγαλα τόσο πολλά πράγματα από αυτόν. Έμαθα τόσα πολλά, σε σημείο που τώρα να μην ακούω πια. Ξέρεις, δηλαδή, είναι από τους κιθαρίστες που έχεις ακούσει πάρα πάρα πολύ. Τόσο πολύ. Νομίζω ότι να τον ακούσεις. Θα είναι σαν να ακούω εμένα, σου λέω. Πώς να σου πω. Επανέρθεση, η τελευταία πάντα που είχα έρθει και σε είχα ακούσει με το γιο του Τσόπλου, του Καλατζάκο, είχα παίξατε και ένα κομμάτι πάτε με θύμα. Από ό,τι θυμάμαι. Θυμάμαι είχατε παίξει το Τούτου, είχατε παίξει Τζεφ Μπεκ και στο φινάλε είχατε παίξει ένα κομμάτι πάτε με θύμα. Πάμε άλλο κιθάρισσα. Και παίξει σήμερα ένα... Εντάξει, εγώ... το καλό που ήθελε. Ξέρω τώρα να σου... Τζον Σκόφιλντ, ξέρω. Εντάξει. Ξέρω, γι' αυτό στο είπα. Η αρρώστια σου. Είναι αρρώστια μου, ναι. Νομίζω ότι πιο πολύ δεν έχω ακούσει κιθάρισσα σας σου πούμε τόσο πολύ. Και όχι τίποτα άλλο, δεν το βαριέμαι και ποτέ. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Είναι εντάξει, τον αγαπάω πολύ το Σκόφιλντ. Ο παππού, εντάξει, και... Και το καλό είναι ότι τον είδα τελευταία live στο Καζάφτε. Ναι, δεν τον είδα δυστυχώς. Στον είδα... Καζάφτε, είχε έρθει στο Καζάφτε. Και όχι τίποτα άλλο. Έγραψε, έγραψε κάποιος στην Αγγλία με κινητό και μου την έστειλε. Και όταν το άκουσα σπίτι, ήταν 10 φορές καλύτερο από ό,τι εκεί. Ναι. Έπαθα πλάκα. Νομίζω ότι θα αργήσει πολύ ο πλανήτης να βγάλει ξανά τέτοιο μέγεθος. Από σχεστάρα. Λοιπόν, εγώ έχω καλύτερο. Ναι. Σε βάλω στην άκρη. Άλλη με όλα. Άλλη με όλα. Για πες τη γνώμη σου. Και με αυτόν είχα κολλήσει πολύ στην αρχή. Εντάξει. Είναι ένας κιθαρίστας που κάποια δεκαετία δεν έχει πολύ και... Εννοείται. Υπάρχει μια, είναι αφιλεγόμενος κατά το εισαγωγικό, να σου πούμε. Δεν είναι καθόλου. Είναι νομίζω έμαθα κιθάρα από τον Άλλη με όλα. Έτσι νομίζω. Με την έννοια ότι ήταν πολύ συγκεκριμένος. Καλά, οι δισκάρες που είχε κάνει... Μα όλοι από αυτό ξεκίνησε. Κλάδο, δεν πειράει με το τζάμπο. Μουσικά με καλύψανε και τώρα τα ακούω, άνετα δεν έχω... Ναι, μα και εμείς από αυτόν μάθαμε και θέλω. Όλες οι ασκήσεις, αυτό το παίξι που ήταν τόσο συγκεκριμένο. Ναι, στη δεκαετία του 80, άμα είχες καλή πένα, σου λέγανε ότι είχες μεταδίσει αντιμέολα. Δηλαδή σου λέγανε ήταν το δείγμα ότι... Το δείγμα ότι είχες πένα ήταν ο αντιμέολα. Όχι, εντάξει, ναι. Το μεταξύ είμαστε και φίλοι με την γυναίκα μου. Δηλαδή, με στο Facebook, ξέρεις, να λέμε. Αγγίδα σινά. Είναι παντρεμένος, είναι το λέγεται, δεν ξέρω. Όχι, χωρισμένος είναι, αλλά εντάξει, είναι... Έτυχε που τη γυναίκα του, την αδερφή της γυναίκας του, την κατέβηκε ένας φίλος. Και έτσι είχαμε και τη... Ναι. Ξέραμε και τη... Όταν τελειώσετε, θέλω να σου κάνω μια πολύ δύσκολη ερώτηση. Περνάω εγώ, Pat Martino. Άλλος, νομίζω με αυτόν κόλλησα και εγώ περισσότερο από όλους. Από θέμα, δηλαδή, της πρώτης φασιολογικής και τα λοιπά, εντάξει, δεν το συζητάμε. Ήταν από τους τύπους που με έφερε κοντά στον Μπένσο, να το πω έτσι. Δηλαδή, μετά κατάλαβα τον Μπένσο. Δυστυχώς το λέω γιατί δεν θέλω να πω ότι νομίζω ο Μπένσου είναι μεγαλύτερος, νομίζω. Απλά, επειδή καμιά φορά ο πιο κάτω σου σε πάει πιο καλά σε ένα στυλ. Ναι, εγώ θα διαφωνήσω μαζί σου αυτό, αλλά... Εντάξει. Ναι, ενώ Μπένσον και Pat Martino. Ναι. Νομίζω ότι είναι ίδια γενιά. Ναι, ίδια γενιά. Ίδια γενιά, εκτός και είναι πιο μικρός ο Pat Martino. Είναι λίγο πιο μικρός. Είναι λίγο πιο μικρός, γιατί υπάρχει ίδιο ρεύμα. Ίδια παρέα. Ήτανε και παρέες και... Είναι πιο μικρός. Υπάρχει όμως η εξής συνέντευξη του Μπένσον, γιατί ο Pat Martino έπαιζε πριν από τον Μπένσον. Ότι όταν πήγε ο Μπένσον στη Νέα Υόρκη, το λέει ο ίδιος, πάλι στο YouTube. Άκουγα λέει για ένα πιτσιρικά, ας πούμε, που έπαιζε λέει στο χαρτί, ας πούμε. Και πήγα λέει και τον είδα και όντως λέει ήταν αλήθεια αυτά που λέγανε και κατάλαβα λέει ότι η Νέα Υόρκη δεν είναι για μένα.
και ότι έπρεπε να την κάνουν. Ναι, τα λέει ο Τζορτζ Μπένσον, Μπένσον, ναι. Έτσι, για τον Πατ Μαρτίν όταν τον άκουσε. Κοίτα, αυτή είναι πολύ ταπεινή και εντάξει, το αντιλαμβάνω. Εγώ δεν λέω, δεν λέω ότι, πώς να σου πω τώρα, δεν είναι παιχτικό, δηλαδή σαν, σαν κλίμα, σαν, γιατί η μουσική δεν είναι μόνο νότες, εντάξει, μπορεί να είναι καλύτερος κιθαρίστας. Όχι, όχι, δεν είναι θέμα, δεν υπάρχει καλύτερος κιθαρίστας. Σε ένα τέτοιο επίπεδο δεν υπάρχει. Επειδή ο Μπένσον έχει στείλει πολύ κόσμο παλιά όταν έπαιζε τζαζ. Εμένα είναι αγαπημένο μου ο Μπένσον στο τζαζ. Από όλου του συμμετέχοντε. Δηλαδή, α πούμε, τον θεωρώ τον Μπένσον, αυτό πήρε τη σκυτάλη από τον Γουέσ. Κατά κάποιο τρόπο. Συμφωνώ. Καλύτερη κιθάρα είναι ο Μπένσον. Σε αυτό που λε, καλύτερη. Καλύτερη κιθάρα για μένα στην τζαζ είναι ο Μπένσον, τέλο. Εντάξει, διαφωνώ με το χάρη, δηλαδή δεν υπάρχει για μένα. Καλά, δεν υπάρχει για μένα. Καλύτερη κιθάρα και τέτοιο αυτό που είναι. Είναι ότι εκφράζει από εμένα, ας πούμε, με αγγίζει συναισθηματικά ο Πατ Μαρτίν. Ιστορικά είναι η ίδια παρέα. Δεν είναι ότι δεν τρελαίνομαι με τον Μπένσον. Για να τον τρελαίνω με τον Μπένσον. Αλλά αυτό το οποίο, ας πούμε, με βαράει κατά κούτα για μένα με τον Πατ Μαρτίν, δεν γίνεται με κανένα τζαζ κιθάριστα. Έτσι αυτό, ας πούμε. Και νομίζω σε ένα τέτοιο επίπεδο, γιατί δεν υπάρχει, δεν ξέρω αυτό που λέμε καλύτερος κιθάρας, τι καλύτερος κιθάρας, τι πάει να πει. Τίποτα δεν υπάρχει, τίποτα δεν πει. Καλύτερος. Καλύτερος δεν υπάρχει και στη μουσική, δεν υπάρχει καλύτερος. Υπάρχει μουσική τώρα. Κοιτάξτε, υπάρχει στον αθλητισμό. Ναι, στον αθλητισμό υπάρχει, στη μουσική δεν υπάρχει. Σωστός ο Κώστας. Λοιπόν, όνομα θα πεις εσύ άλλο. Εσύ είπες. Εγώ δεν θέλω να πω, θέλω να μου πει ο Σάββας ένα όνομα καινούριο. Ποιον άκουσες φέτος και σου άρεσε. Ένα κιθαρίστα. Φέτος όμως. Φρέσκο τώρα, αυτό το μήνα. Αυτή τη βδομάδα. Ναι, ρε παιδί μου. Ποιον άκουσες και λες και σου έκανε εντύπωση. Κάτι που δεν είχες ακούσει. Ποιον άκουσες που σου εντυπωσίασε. Κόλλησα λίγο τώρα. Γιατί έχω κάτι το τελευταίο που άκουσες και δεν είπες, ρε παιδί μου, να τσεκάρεις τι που ξέρω εγώ αυτά, να ρίξεις μια μακετή, είναι αυτός τι είναι. Γιατί λέμε για τους μύθους, εντάξει. Ναι, ναι. Βασικά έχω ακούσει αρκετούς που έχουν ενδιαφέρον. Ναι. Προσπαθώ να θυμηθώ ένα τζαζ κιθαρίστα που άκουσα προχθές. Κι ας μην είναι τζαζ, και ροκ και μπλουζ. Όχι το Βακένιος. Βακένιος. Εντάξει, ο Βακένιος είναι παλιός κιθαρίστας. Είναι 30 χρόνια κιθαρίστας. Ναι, παιδί μου, αλλά δεν είναι τώρα. Από και ο Βακένιος μεγάλωσε με αυτούς, ας πούμε. Με τον Πατ Μαρτίνο, με τον Τζοε Πας, με τον... Εντάξει, Βακένιος... Και αυτός μέσα, και άλλος ένας... Που είναι πιο mainstream αυτός, πιο jazz. Πείστε μου, αλλά στον Αντρέα Σόπερ. Όχι, όχι. Τι κιθάρα παίζει. Πίτερ Άρμπιστ. Με την κιθάρα παίζει. Ναι, σκάφος. Ο Πίτερ Άρμπιστ. Όχι, κάποιος άλλος. Βασικά ο γιο της μας φωνεί. Ρόνι Κούσταυσον. Ο γιο της ο Σαμαρά μας φωνεί. Αυτός είναι πολύ... Τα έχει πολύ καλά αυτά ο γιο της τους καινούργους. Όχι, πως είπε Δανό. Για πες. Είναι ένας Δανός, ξέρω, που τον εγκουστάρει ο γιο της. Δεν θυμάμαι τον. Όχι το Justin Gulbertson, κάπως άλλο. Όχι ο Justin Gulbertson. Αυτός είναι Νορβηγός και είναι Νέα Υόρκη. Μάικ Μόρενο. Όχι Μάικ Μόρενο, Αμερικάνο. Μην πεις το Κράισμπεργκ. Ο Κράισμπεργκ. Αμερικάνος. Είναι Σουηδός. Όχι, είναι... Ο Κράισμπεργκ. Ο Κράισμπεργκ Αμερικάνος. Εντάξει, λέω με το όνομα. Αυτός είναι πάρα πολύ ωραίος πιλάρισσας. Όχι, εσείς που είναι με πιο πετάλια και αυτά, τύπου ως Νόη και τέτοια. Να σου πω ότι το είδα πολύ λίγο, δεν το τσέκαρα ακόμα. Δηλαδή αυτό είναι πολύ φρέσκο και δεν το έχω ψάξει. Ποιος χρειάζεται σου ως Νόης. Ναι, όχι λέω όπως ναι, από τέτοιους ας πούμε. Από τους καλύτερους μου άρεσε πάρα πολύ. Τι άλλος τέτοιος. Μαζί δεν τον είχαμε δει. Μπράβο, μαζί τον είχαμε δει. Ως Νόη ο άλλος. Ξέρεις όμως τι γίνεται. Ήταν ατυχές το περιστατικό. Δηλαδή θα σου πω δεν κατάλαβα εκεί το μέγεθος του. Μετά στα βίντεο του. Ναι, εντάξει, ο αυτό να έχει πάρει. Με Γουέκλι και. Ντάν Τζόνς είχε έρθει. Είχε έρθει με τον Τζίμι Χάσλιπ και τον Νόβακ. Άλλη μέρα.
Αυτό δεν το είδα, καταλαβες. Μαζί δεν ήμασταν που είχαμε τον Οζνόη. Τζίμι Χάσλιπ και. Α, Τζίμι Χάσλιπ, μπράβο, μπράβο. Και ο Γουέτλ. Όχι ο Γουέτλ. Ο Γουέτλ. Ναι, ναι. Γιάννη. Όχι, είναι καλά το λέω. Ο Γουέτλ και ο Ντάνι Τζόνι. Όχι, δεν είχαν Οζνόη. Γεια σας. Γεια σας. Έλα, ρε, έχουμε γύρισμα. Ω, συγγνώμη. Δεν κλείνει, δεν πειράζει. Εντάξει, απλά είναι 9 η ώρα, εμείς φεύγουμε. Εντάξει, κλείνουμε. Κλείσαμε το μαθητή, θα έρθει αύριο 6 και 20. Δεν ήρθα γι' αυτό. Απλά πήγε στην ώρα, πέρασε η ώρα. Ναι, εντάξει, εντάξει, απλά σου λέω επειδή. Εντάξει, χίλια συγγνώμη, εντάξει. Φιλιά, σιγά να τα πούμε αύριο. Εντάξει, θα τα κόψω τώρα αυτά. Ναι, ναι, ναι. Όχι, βάλει και τη σιγά μα. Λοιπόν, άντε για να κλείσουμε κουβέντα. Τι λέγαμε, τι λέγαμε τώρα. Λέγαμε για τον Οζνόη, αλλά θα τα κόψω. Εντάξει, μωρά σου κάτι γενική να πούμε. Να σου έρθω κάτι άλλο και παράξενο. Πιο δύσκολο νομίζω από την κιθάρα. Για πες μου, προσωπική ζωή και μουσικός, δηλαδή, μουσικός παντρεμένος μπορεί να συμβεί. Δύσκολο. Για να κερνάω και με παιδιά. Ναι, ναι. Εγώ είμαι με δύο παιδιά, αρκετά μεγάλα. Δηλαδή, κοντεύει τα 18 η κόρη μου και τα 17 η κόρη μου. Και νομίζω το έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Αλλά νομίζω ότι είμαι πολύ τυχερός, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν ήμουν με άλλη γυναίκα πώς θα ήμουν. Δηλαδή έκανε ένα μοναχικό σπόρα. Έκανε υπομονή η γυναίκα σου δηλαδή. Ναι, στηρίξε την οικογένεια. Είναι πάρα πολύ λάρτσι η γυναίκα μου, πώς να σου πω. Δηλαδή είναι. Να τι, τη γυναίκα του. Άσου. Για το φίλι. Άσου δεν πήρα. Η γυναίκα μου δεν έχει. Τύπου ας πούμε ότι πάω να βγω με φίλους να πίνω μια μπύρα και να μου πει τι ώρα θα πεις και θα μου κάνεις κυρίες. Αυτά δεν υπάρχουν. Δεν θα πω για μελέτη και θα, και θα σου μου τα σπάσει 10 φορές ας πούμε, ξέρεις. Είναι λάρτς άνθρωπος γενικά. Είμαι και εγώ λάρτς μαζί της, σαν δικά της, οπότε έχουμε ταιριάξει και είμαστε, αυτό θέλει βασικά. Θέλει να δίνει ο ένας χώρος στον άλλο. Και τα παιδιά. Αυτό είναι ένα θέμα για τους μουσικούς, γιατί η προσωπική του ζωή, των περισσοτέρων ας πούμε, είναι. Πολύ, πολύ δύσκολο. Και δεν τους παρεξηγούνται αυτά. Όχι, ναι, το καταλαβαίνω και το, με αυτή την έννοια το λέμε εδώ, γιατί η κιθάρα και αυτό το πάθος ας πούμε, απορροφάλλει την ενέργεια, όλο το μυαλό. Είναι ένα κουτάκι το οποίο δεν μπαίνει κανένας άλλος. Δηλαδή μπορεί να είσαι δίπλα και το μυαλό από εδώ δουλεύει για την κιθάρα και το. Και αυτό πολλές φορές νομίζουμε ότι δεν το καταλαβαίνει, όλος θα το καταλαβαίνει. Εντάξει, αυτό ήθελα από μια παρένθεση και σαν την ανθρώπινη διάθεση. Εγώ να πω ότι επειδή, όπως καταλάβατε, έτσι, πάρα πολύ ενδιαφέρον η συζήτηση. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε άλλο λίγο. Ο οποίος, εντάξει, αφήνουμε το εξαιρετικό κιθαρίστας, είναι και εξαιρετικό παιδί, ας πούμε. Να πούμε ότι θα να κάνουμε κι άλλο ένα γύρισμα με το Σάββα, πιθανώς στο στούντιο του, να μας δείξει και τα μηχανήματά σου. Πολύ ευχαριστώ. Εκεί πέρα, έτσι, και να κάνουμε ένα part 2. Ναι, ναι, πολύ μέσα, πολύ μέσα. Ωραία, ωραία, έτσι. Εγώ έχω όρεξη. Και sorry, αυτό ήθελα να πω, συνεχίστε. Τίποτα, καλημερίζω. Εντάξει, τι να πούμε για τις κοιτάξεις, ερωτήσεις. Τα λέμε, παιδιά. Τα υπόσχεσαι την επόμενη φορά. Καλύτερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σάββατο. Ευχαριστήσουμε το φίλο μας το Σάββα εδώ και για την παρέα και για όλη αυτή την ανάκριση που υπέστη. Τίποτα, αυτά ήταν τα ζωματάκια. Ωραία, τι κάνετε.